Της κακομοίρας. Άκουσες τη σουλιά. Με τον Κωστή Ραπτόπουλο. Καλώς τη δόξα της συνοικίας μου. Και τον Γρηγόρη Κόκκινο. Έτσι παίρνεις την προστόπιση περιστέρα μου, τσαπεδόνα μου, κουκουνάρα μου, το. Της κακομοίρας στο αθλητικό Μετρόπολης. Παιδιά, για να ενισχύσετε την προσπάθειά μας και ξέρετε ότι είμαστε ανεξάρτητοι. Δηλαδή δεν έχουμε μανατζερικά, δεν έχουμε κόμματα, δεν έχουμε παπάδες από πίσω. Δεν μας βοηθάει κανείς. Η χορηγή μας είναι ότι είναι και όχι ότι είστε εσείς. Like. Κάντε like. Φιλιά. Μετρόπολης 95,5. Παρέα είμαστε από τώρα μέχρι και τις 4 και θα είμαστε για δύο ολοκληρώσεις ώρες εδώ σε 95,5 των FM. Μετρόπολης 95,5 της Κακομοίρας. Με τον Σάκη τον Πολίτη απέναντί μου στη Δήμου των Νίκων, τον Θανάση Καδαμπάκα στο Production, τον Γιώργο Μπούζωνα τον Πρίζε από πάνω. Τι, σε ενοχλεί? Σε ενοχλεί, Σάκη? Άμα σε ενοχλεί, πες μου. Λοιπόν, την κυρία Λίλα Γουλιώνη στη γραμματιακή υποστήριξη, το Γρηγόρη Κόκκινο στα στούντιο του Μετρόπολη 95,5 και τον Κωστή Ραπτόπουλο στην Sport Expo στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκη, στο περίπτερο 13, στο περίπτερο του Μετρόπολη 95,5. Μ' ακούει ο Κωστής? Όχι, δεν μ' ακούει. Πού να ακούσει το κουφάλογο? Λοιπόν, ελάτε στο περίπτερο του Μετρόπολη 95,5 στη Sport Expo και δείτε όλους τους δημοσιογράφους παραγωγούς του κορυφαίου αθλητικού ραδιοφώνου από κοντά. Διασκεδάστε με τους πιο σούπερ διαγωνισμούς και κερδίστε πλούσια δώρα όπως μία τηλεόραση 49 ιντσών MLS Smart TV αξίας 650 ευρώ, tablets, smartphones και αθλητικά είδη αξίας, κρατηθείτε, 4.000 ευρώ. Από την 5η, από σήμερα 30 Μαρτίου έως το Σάββατο 1η Απριλίου, το Μετρόπολη 95,5 σας περιμένει στο περίπτερο 13, 5η Παρασκευή και Σάββατο από το πρωί μέχρι και τις 8 το βράδυ, γιατί πολύ απλά το Μετρόπολης είναι ο ηγέτης στα σπορ. Η αδερφή Κωνσταντινίδη είναι μαζί μας, τηλεφωνείτε στο 18133 τώρα, έχοντας μπροστά σας μόνο την άδεια κυκλοφορίας. Αν θέλετε να κάνετε οριστική διαγραφή το αυτοκίνητο, σαφώς γνωστόν, η απόσυρση του αυτοκινήτου είναι ένα μέτρο το οποίο έχει καταργηθεί. Υπάρχει μόνο η οριστική διαγραφή. Τηλεφωνείτε στο 18133 στους αδερφούς Κωνσταντινίδη και θα σας δώσουν την καλύτερη λύση μαζί φυσικά με την καλύτερη τιμή της αγοράς. Για οριστική διαγραφή, αφή Κωνσταντινίδη 18133. Διαχειρός Μετρόπολης, έχουμε 30 ολόκληρα αρνιά τα οποία θα κάνετε δικά σας, θα εξασφαλίσετε τον Πασχαλινό Οβελία. Τη Δευτέρα θα κάνουμε την κλήρωση από τούτη εδώ την εκπομπή. Απλή διαδικασία, γράφετε ΑΜΗ3, αφήνετε ένα κενό, γράφετε τη λέξη αρνί, το ονοματεπώνυμό σου και το αποστέλλετε στο 54344. 30, όχι ένα και δύο, 30 θα γίνουν δικά σας και τα προσφέρει η Κρεταγορά Φίνικα στη Θέρμη. Η κορυφαία εταιρεία στον χώρο του αυτοκινήτου, η εταιρεία Εσκιάδης Μπαροδήμος, είναι μαζί μας, με πιο συγκεκριμένα με τη Hyundai Εσκιάδης Μπαροδήμος, αφού μπορείτε να πάτε εκεί, στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Αθηνών, να δείτε όλα τα μοντέλα της Hyundai, να τα κάνετε test drive. Εμείς σας προτείνουμε το i20 με κινητήρα βενζίνης, 1200 κυβικά με τελική τιμή 10.990 ευρώ και 5 χρόνια εγγύηση για απεριόριστα χιλιόμετρα και 2 χρόνια σέρβις εντελώς, μα εντελώς δωρεάν, χωρίς να πληρώσετε ούτε εργατικά, ούτε λάδια, ούτε ό,τι άλλο χρειαστεί ή χρειάζεται για τέτοιες περιπτώσεις. Για περισσότερα καλείτε στο 2310-596-596, στο 2310-596-690. Με έναν ακόμη διαγωνισμό, ο οποίος θα δώσει εισιτήρια σε δύο από εσάς, θα δώσουμε εισιτήρια σε δύο από εσάς για τον αγώνα του ΠΑΟΚ με τη Λάρισα την Κυριακή, γράφετε ΑΜΗ1, αφήνετε κενό τη λέξη ΠΑΟΚ, το ονοματεπώνυμό σου και το αποστέλλετε στο 54344, καθώς λίγο πριν το φινάλι της εκπομπής, με το random, το γνωστό τρόπο όπου έχει απόλυτη διαφάνεια, θα κληρωθούν δύο τυχεροί φίλοι ακροατές, οι οποίοι θα κάνουν δύο εισιτήρια
του αγώνα ΠΑΟΚ Λάρισα δικά τους για να δουν το παιχνίδι από κοντά. Α1 κενό, ΠΑΟΚ ονοματεπώνυμο στο 54-344. Πήγε μεσημέρι και φυσικά πολλοί από εσάς πεινάτε. Αν σκέφτεστε λοιπόν τι θα κατεβάσεις, κατέβασε για μεσημεριανό σήμερα το καλύτερο mobile app του Deliveras.gr στο κινητό σου. Βραβεύτηκε στο καλύτερο της χρονιάς στο Retail Business Award και έτσι έχεις στο χέρι σου όλα τα καταστήματα για να διάλεξεις το καλύτερο φαγητό σε αποκλειστική προσφορά και να το έχεις σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα σπίτι σου μέσω του Deliveras.gr. Με το πρωτάθλημα από τη σεζόν 2018-19 να διεξάγεται με δύο ομάδες λιγότερες, να υπάρχουν διαφωνίες για το πώς θα γίνει αυτή η μείωση, αν δηλαδή θα ανέβει μία και θα πέσουν τρεις ή με ποιον άλλο τρόπο ή αν θα πέσουν τέσσερις από την Super League στη Football League. Υπάρχουν διαφωνίες, δεν έχει τελειώσει ακόμα το θέμα. Το σίγουρο είναι ότι η όλη κατάσταση ξεκαθαρίζει, αλλάζουν τα δεδομένα με σκοπό φυσικά να μπορεί το πρωτάθλημα να είναι ακόμη πιο ανταγωνιστικό, να μην υπάρχει πρωταθλητής με τη μία με το που τελειώνει, δηλαδή ο πρώτος να είναι και πρωταθλητής, να βγαίνει μόνο μέσω των αγώνων play-off, κάτι ανάλογο να ισχύει και για την ουρά, οπότε καταλαβαίνετε ότι θα υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, απίστευτο ενδιαφέρον από την αρχή και μέχρι το τέλος του πρωταθλήματος και είναι κάτι το οποίο πολύ πιθανόν να το κάνει πολύ πιο ανταγωνιστικό. Το πώς και το γιατί θα το δούμε πολύ πολύ σύντομα από το πώς τελικά θα διαμορφωθεί. Έχουμε τον Άρη με τον Ραούλ Μπράβο και τον Ιντζίδη από χτες να αποτελούν παρελθόν και να μαθαίνουμε ότι η συμπεριφορά τους ήταν αυτή η οποία ανάγκασε τον Κωστένογλου να τους τελειώσει. Έχουμε τον Ιβάν Σαββίδη, ο οποίος είπε ότι το αν θα υπάρξει νέο γήπεδο του ΠΑΟΚ ή αν θα γίνει ανακαίνιση Τούμπας θα το αποφασίσει ο κόσμος της ομάδος. Και φυσικά είχαμε το δεύτερο τελευταίο ανασπασμό από τον κύριο Δημητρίου στην προηγούμενη εκπομπή, καθώς ο Σπύρος Παθανασάκης και ο Νίκος Καγιούλης αντί να πάνε να πληρώσουν τα οφειλόμενα και να διακανονίσουν οτιδήποτε χρειάζεται προκειμένου η ομάδα να πάρει μια αδειοδότηση, πήγαν στον κύριο Δημητρίου και ζήτησαν μία εβδομάδα παράταση, Κωστή Ραπτόπουλε. Μ' ακούς? Κώστα? Ακούει ή όχι? Η έκθεση ακούει? Μου θυμίζει εκείνα τα πειρατικά χρόνια, θα ξεκινήσω από τους 88 μέχρι τους 108. Αν ακούει κάποιος συνάδελφος σας τέχνης, ας μου απαντήσει, δεν γίνονται αυτά πράγματα. Απίστευτο. Θα τη βρούμε την άκρη. Με τον Πασκάλ είναι εκεί. Με ποιον θα ήταν? Έτσι που λέτε. Αντί οι άνθρωποι να πληρώσουν, ζήτησαν μία εβδομάδα διορία. Μ' ακούς τώρα? Κώστα. Κώστα. Την πήδηξε στην εκπομπή. Τι θες Κώστα και Κώστα ρε κόκκινε? Τι θες? Αφού δεν είσαι εσύ δίπλα μου να πηδήξω, να μου να πηδήξω. Τι να σε κάνω, τι σε κάνω βαρελάκι και πηδάω από πάνω σου. Λοιπόν, υπάρχει κάποιο τεχνικό πρόβλημα από εκεί, θα το φροντίσει ο φίλος μου, ο Θανάσης ο Πολίτης. Λοιπόν, κάποιο πρόβλημα το οποίο υπάρχει από την έκθεση και δεν μπορεί να βγει ο Κωστής, δεν βγαίνει καλά, δεν ξέρω γιατί, πώς ισχύει, γιατί ισχύει κτλ. Λοιπόν, συνεχίζω από εκεί, σταμάτησα. Ενώ είμαστε μπροστά στην 25η αγωνιστική και ενώ όλα τα πράγματα είναι δρομολογημένα για τους περισσότερους, η μοναδική ομάδα που δεν τα έχει δρομολογημένα είναι ο Ηρακλής. Γιατί πολύ απλά έχει στα διοικητικά του έναν άνθρωπο ο οποίος το μόνο που ζητάει είναι παράταση
Παράταση, παράταση. Το μόνο που δίνει είναι υποσχέσεις, υποσχέσεις, υποσχέσεις. Και συνεχώς υπενήσεται ότι είναι κοντά στις συμφωνίες με κολοσσούς ή περιμένει χρήματα, αλλά ακόμα περιμένει. Μόνο που αγνοεί ο Καναδός ότι κάποια στιγμή έρχεται το πλήρωμα του χρόνου, όπου λένε τέλος χρόνου, φίλε μου, ό,τι είχες να πεις το είπες, ό,τι είχες να κάνεις το έκανες, όπως έστρωσες θα κοιμηθείς. Οπότε η υπόθεση αδειοδότησης ή όχι του Ηρακλή πλέον παίρνει ένα τέλος, μπορεί να είναι πρόωρο αυτό που λέω και για κάποιους βιαστικό, καθώς έχουμε 5η-30 του Μάρτη και όχι 1 Απριλίου να πει κάποιος ότι είναι 1 Απριλιά και λέω ψέματα, καθώς αύριο υπάρχει το deadline. Λέγε ρε Κάθαρμα, μ' ακούς τώρα? Πέσατε γρίες, τελειώσατε. Χαίρεσαι? Όχι καθόλου. Όχι. Δεν χαίρομαι, αλλά ούτε και λυπάμαι. Καλά. Δεν έχω λόγο να χαρώ. Ναι, είπα ότι ο Καναδός πήγε στον Δημητρίου και αντί να δώσει λεφτά ή αποδείξει ότι έχει συμφωνίες, ζήτησε παράταση. Τα είπαν οι προηγούμενες εκπομπές. Πες τίποτα. Τι σου λέει εσένα αυτό? Άσε τι είπαν. Ότι περιμένει από κάπου να βρει λεφτά. Ποιο περιμένει? Εδώ και 1,5 χρόνο πάντα περιμένει. Δεν ξέρεις καμιά φορά τι γίνεται, και ο καρκινοπαθής που είναι έτοιμος να πεθάνει τελευταίο στάδιο περιμένει το φάρμακο. Γιατί? Δεν το καταλαβαίνω. Μπορείς να αλλάξεις παράδειγμα, σε παρακαλώ πολύ. Όχι, δεν σου αλλάζω παράδειγμα. Είμαι κοινικότατος και λογικότατος. Περιμένει ο άνθρωπος από κάνα τοκογλύφο, από κάνα παράγοντα, ξέρω εγώ, από κάποιον που θα τον βοηθήσει. Πιθανολογώ ότι, αφού λέει το ρεπορτάζ ότι πήγε στον Πλεξίδα, παρακάλεσε γονιπετής να του δώσει 250 χιλιάρικα, δεν του δώσε ο Πλεξίδας 250 χιλιάρικα, έβγαλε και την ανακοίνωση που λέει ο άνθρωπος ότι εγώ ας πούμε δεν γίνομαι τσίρκο δεξιά και αριστερά. Εντάξει, το πολύ πολύ να πέσει ο Ηρακλής κατηγορία. Εντάξει, δεν είναι πρώτη δεν φορά. Πέφτει κατηγορία. Τι κάνει? Οι συνέπειες είναι βαρύτατες. Ποιες βαρύτατες είναι? Θα πέσει για άμα εθνική. Ακριβώς. Και τα για να ανέβει. Ναι, και να θα πρέπει να κάνει εκαθάριση, να περάσουν 3 χρόνια και μιλάμε για πλήρη απαξίωση. Εντάξει. Θα περάσει 3 χρόνια, θα ανέβει. Θα περάσει από την απαξίωση. Θα πάρει κανένα αφήμι άλλο. Κάτι θα γίνει. Τι στεναχωριέσαι? Δεν υπάρχει να πάρει άλλο αφήμι. Τελείωσε η πράγμα. Εντάξει, τι να κάνουμε τώρα. Θα πουλήσουμε άλλα 200 φύλλα, άλλα 100 φύλλα. Ξέρω εγώ ποιος, η στεναχώρια σου ποια είναι, δηλαδή η επαγγελματική ή η συναισθηματική εσένα? Καθαρά συναισθηματική. Έχουν και το γουρούνια συναισθήματα, δηλαδή, και με άλλα λόγια. Εδώ έχουν οι μπουγάτσες, ναι, συναισθήματα, δεν θα έχουν τα γουρούνια. Δηλαδή εσύ σαν παχύδερμο που είσαι θα στεναχωρηθείς που θα πέσει ο Ηρακλής. Εσύ είσαι μοντέλο, φωτομοντέλο. Αφού μπήκε στο περίπτερο 13 και έλαμε στο περίπτερο. Βέβαια αυτό γίνεται από αντανάκλαση στην καράφλα σου. Έχετε... Αλλά αυτό είναι άλλη ιστορία. Ας τα λόγια. Η οικογένεια του Ηρακλή έχει καμιά λύση? Πολλές. Για πες μία. Εγώ σου λέω φέρε αύριο 5 εκατομμύρια γιατί έχεις πλούσιους φίλους. Πάμε στο Σπύρο Παπαθανασάκη. Ναι. Και σου βάζω στοίχημα ό,τι έχεις και δεν έχεις, ότι θα πει δεν πουλάω. Ναι. Σοβαρά μιλάς? Ναι. Σου βάζω στοίχημα ότι θα πει δεν πουλάω. Να σου κάνω μια ερώτηση, ρε Κόκκι. Ό,τι ερώτηση αγαπάς. Γιατί δεν τον πλακώνετε εσείς μπουνιές στο Παπαθανασάκη? Έχει πάει τον. Να τον πρίξετε, να πούμε. Ποιος μου δίνει, δίνει αυτό το δικαίωμα να το κάνω? Αφού είστε μάγκες, είστε βαράω, είστε χτυπάω. Είστε οι σκοτώνω, οι δεν περνάνε από το καφταζόγλιο, οι πάω. Αναφέρεσαι επί προσωπικού. Ναι. Αναφέρομαι με την κουλτούρα του Ηρακλειδέα που λέει εμείς είμαστε σκληροπυρηνικοί, δεν μασάμε, είμαστε οι πιο σκληροί στη Θεσσαλονίκη. Δεν προσκύνησε ποτέ. Δεν προσκύνησε ποτέ, δεν έκανε ποτέ κτλ. Ποιος δεν προσκύνησε ποτέ? Ο Ηρακλής. Ο Ηρακλής. Ναι. Καλά, όταν ήθελε να περάσει ο Ολυμπιακός δεκαετία 70 και 80 ή Άκιο Παναθηναϊκός, πρώτα φίλε, προσπάθησε τον Ηρακλή. Άσε τώρα που δεν προσκύνησε ο Ηρακλής. Εσύ πρέπει να είσαι 300 ετών Μαθουσάλλος. Η μεγαλύτερη τάνα της Θεσσαλονίκης είναι ο Ηρακλής. Όποιος ήθελε να περάσει από εδώ πέρα, πέρναγε. Άσε καημένε τώρα που δεν προσκύνησε ο Ηρακλής. Εξιδίων κρίνεις τα αλότρια. Ας τα αλότρια ρε κόκκινε τώρα, την παραμύθα. Ο Ηρακλής τώρα, ο τίμιος Ηρακλής. Τι τάνα, φυσικά. Εδώ γίνατε τάνα του Όφη. Στήσατε τον τελικό κυπέλλον. Στήσαμε ποιοι, ονόματα. Εσείς δεν λέτε το μας το δώσαμε. Όνομα. Έχει έτσι όνομα. Δεν λέτε. Όνομα, διεύθυνση, κατοικία. Δεν κατηγορούσατε ρε, το Θεοδωρίδη ότι έστησε το μάτσι. Και επειδή ήταν το Πασόκ με τον Όφη, το δώσατε στον Όφη. Η κατηγορία ναι. Στο Θοδωρίδη ήταν ναι, ότι ναι, δεν μπορεί ήτανε, να απολύεις ναι, ναι, τον προπονητή ναι, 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 παραμονή του τελικού και να τον έχει στον πάγκο.
Άσε τώρα, μένω ο Καλτσίδης, με έλεγε στήσαμε το μάτι, δώσαμε το μάτι στον Όφη. Άρα είστε τάνες. Άσε τώρα που εσείς είστε οι. Εμένα ο ίδιος ο Θοδωρίδης μου είπε ότι αυτό ήταν το λάθος μου. Ε, καλά. Το λάθος. Αν είπε ψέματα, τι να σου πω. Δεν είναι πλέον σε αυτό το μάτι ο κόσμο για να το επαναλάβει ή να το διαψεύσει. Εσύ όταν στο είπε, ήσουν νυφάλιος εκεί την ώρα. Πάντα νυφάλιος είμαι. Ε, δεν νομίζω. Το ματάκι σου γυάλιζε. Κάνα τόνο Τσίπρο θα γίνει εκεί πέρα. Εσύ όταν, τα ψάρια, εσύ όταν κοιμάσαι γυαλίζει το μάτι σου τώρα, πλάκα μου. Οπότε εγώ κοίταξε, όταν μετάιζε ψάρι, ήσουν δίπλα πάντα. Ναι. Και σένα τάιζε. Εμένα ήταν φίλος μου, δεν τον κυνηγούσα εγώ. Και πήγε. Άμα κυνηγάω κανένα, δεν πάω μετά να μετάξω. Αν θυμάσαι, είχε πει ότι με αποκάλεσε με κάποιο πολύ τιμητικό για το πώς τον κυνηγούσα. Εντάξει, που κάποιοι το θεωρούν. Είπε ότι εσύ ήσουν ο πιο έντιμος. Έτοιμος. Ναι. Οι άλλοι ήταν άτιμοι δηλαδή που το όχι, λέει, εσύ δεν είχες ιδιοτέλεια. Α, ήσουν βλάκας δηλαδή. Κατάλαβα. Ο ιδιοτέλεια, δηλαδή, συγγνώμη, αυτός ο οποίος... Όχι, με ευγένεια σου είπε ότι είσαι βλάκας. Δεν μπορούσε να το πει αλλιώς, επειδή... Ναι, μάλιστα. Με ευγένεια σου είπε ότι είσαι βλάκας. Αυτό σου είπε. Okay. Τους άλλους τους είπε λίγο... Ναι, προτιμώ να με πούνε βλάκα παρά κλέφτη. Καλά, είσαι και λίγο κλέφτης. Πασόκ δεν ψήφισε τόσα χρόνια. ΣΥΡΙΖΑ δεν ψηφίζει τώρα. Όχι. Λίγο. Όχι. Τις εκκλησίες εκεί, στις 12 βρύσες του Αϊθαράπη εκεί, δεν συμμετείχες εσύ. Εγώ πώς να συμμετέχω. Εκεί, η επίτροπη δεν ήσασταν εκεί πέρα. Σου επιστρέφω όλους τους χαρακτηρισμούς, δεν υπάρχει. Άσε ρε καημένε τώρα. Καημένε εσύ τώρα. Εσύ μπορεί να λες τους εκλέφτες για να τη βγάζεις καθαρή. Εγώ δεν ήμουνα, δεν ήμουν. Άσε μας καημένε. Και δεν θα γίνω ποτέ. Άσε την παραμύθα τώρα. Λοιπόν, για να τελειώνουμε με αυτό τον Ηρακλή. Δεν τελειώνουμε. Έχετε λεφτά σαν οικογένεια να καθαρίσετε. Εγώ λέω ότι η οικογένεια έχει λεφτά, βεβαίως. Εγώ μα δεν το λέω ποσό έχετε, το οποίο. Ρε, εσύ ξέρεις για... Καρτομάντιλα, μάνεξ, να γλάψετε. Ξέρεις γιατί λεφτά μιλάμε. Πες ένα ποσό. Τι ποσό. Γιατί ποσό πιστεύεις ότι γίνεται όλη η χαλάστρα. Κάνα μισό εκατομμύριο. Και πολλά είπες. Λοιπόν. Δηλαδή, μίλησα με τους ποδοσφαιριστές. Εσύ. Ναι. Και τους λέω, ρε παιδιά, αν αύριο αλλάξει η διοίκηση. Ναι, ναι. Και δεν μπορούν να σας δώσουν σήμερα χρήματα. Όπως δεν μπορεί αυτή η διοίκηση. Αλλάζετε στάση. Μου λένε εφόσον μαζέψετε από τους άλλους τις υπογραφές, βάζουμε και εμείς την υπογραφή μας. Τα παίξουμε και χωρίς φράγκο. Καλά, αυτά τα περώνε. Δεν τα πέσε εσένα, τα πέσε στους ρεπόρτερ. Τα είπαν όλοι. Δεν πήρα ένα. Πήρα 10 ποδοσφαιριστές τηλέφωνο. Μη. Αν σου πω εγώ ένα τηλέφωνο, παίκτη του Ηρακλή, δεν ξέρει κανένα. Ναι, ρε φίλε. Πες μου τα τελευταία 3 νούμερα από το τηλέφωνο του Κούρου. Πες μου τα 3 τελευταία νούμερα από το τηλέφωνο του Σαραμαντά. Ναι. Πες μου τα 3 τελευταία νούμερα από το τηλέφωνο του Χουάντερσον. Πες μου τα 3 τελευταία νούμερα από το τηλέφωνο του Παντελίδη. Άμα ξέρεις ένα από αυτά, εγώ θα ξυρίσω τις μασχάλες μου. Δεν υπάρχει περίπτωση να ξέρεις εσύ τηλέφωνο παίκτη του Ηρακλή. Αυτά τα παραμύθια για να έχεις όλα αυτά τα τηλέφωνα πρέπει να προβληματίζεται πολύ ο κόσμος. Μπέρδεψε τη γλώσσα σου για να έχεις αυτά τα τηλέφωνα. Γιατί άραγε να έχεις αυτά τα τηλέφωνα. Γιατί είμαι επαγγελματίας ακόμα και δεν με τεμπέλησαν και σένα. Δηλαδή, εγώ δεν είμαι επαγγελματίας. Είσαι επαγγελματίας ψεύτης. Μίλησες με παίκτες του Ηρακλή. Πες με ένα παίκτη που μίλησες. Επαγγελματίας ψεύτης είσαι εσύ. Και το παραδείγμα. Το πολύ να μίλησε, α σου πω εγώ. Το πολύ να μίλησε η Αλατζά με τον Περόνε και να σου είπε η Αλατζά τι τη είπε ο Περόνε. Μέχρι εκεί μπορεί να φτάσει. Παραπάνω δεν σε κόβω. Δεν με κόβει. Τι δεν σε κόβω. Από σένα δεν αγχώνομαι. Δεν χρειάζεται. Αξιολόγησε από σένα. Σαχλαμάρα. Κόψτε να πάμε σε διάλειμμα και επαναρχόμαστε σε λίγο. Ακούτε Μετρόπολης 95,5. Ηγέτης στα σπορ. Πάρε μπρος, σε παρακαλώ, μην με κρεμάσεις τώρα. Τα έφαγε τα ψωμιά του φιλαράκι. Τώρα θα σου πω τι θα κάνεις για να το ξεφορτωθείς οριστικά. Παίρνεις την άδεια κυκλοφορίας στο χέρι. Τηλεφωνείς στο 18133 για οριστική διαγραφή και κερδίζεις και μετρητά. Αφή Κωνσταντινίδη και οριστική διαγραφή του παλιού σου αυτοκινήτου αμέσως και στην καλύτερη τιμή. Πάρε τηλέφωνο στο 18133 ή μπες στο axa.gr. Με καπασίρμα, έτσι. Στον Μασούτη βγαίνετε διπλά κερδισμένοι και σε αγορές και σε πόντους με τη MasCard. Πέμπτη ως Σάββατο. Όλα τα ημίσκληρα τυριά Δοδόνη και αλαντικά Πασιάς 30% φθηνότερα. Όλα τα ρύζια Angle Benz 35% φθηνότερα. Και ουίσκι Κάτι Σάρκ 700 ml μόνο 14,49. Μασούτης. Εδώ για σένα οικονομικά και ελληνικά.
λέμε λαϊκά. Γιατί όλα τα λεφτά είναι στο λαϊκό. Αυτή την Τρίτη το τριπλό jackpot του Λαϊκού Λαχείου πειράζει μέχρι και 3 εκατομμύρια 600.000 ευρώ. Ελληνικά Λαχεία. Μέλος του ομίλου ΟΠΑΠ. Αρμόδιος ρυθμιστής ΕΕΠ. Συμμετοχή μόνο σε άτομα άνω των 18 ετών. Παίξτε υπέρ. Ετοιμάστε βαλίτσες. Φέτος η κατασκήνωση UPCAM είναι δωρεάν μέσω ΟΑΕΔ για τους ασφαλισμένους στο ΙΚΑ. Κατασκήνωση UPCAM. Πραγματικές διακοπές με παιχνίδια, χαρά, περιπέτεια στην κρυοπηγή Χαλκιδικής. Δωρεάν μέσω ΟΑΕΔ για παιδιά ανέργων και εργαζομένων του ΙΚΑ. Με οικογενειακό εισόδημα μέχρι 28.000 ευρώ. Πληροφορίες στο 2310 2235 25 και στο up.gr. Η Ραβένα ανεβάζει το design ακόμα πιο ψηλά. Στη Θεσσαλονίκη. Άφηξη σε Ραβένα, Θεσσαλονίκη. Στο ολοκένουργιο κατάστημα Ραβένα, στην Πηλαία, δίπλα από το Mediterranean Cosmos. Εδώ, εκτός από τη μεγαλύτερη ποικιλία σε φλακάκια και είδη υγιεινής, θα βρείτε και τη μεγαλύτερη συλλογή από τραπεζαρίες, καναπέδες, κρεβατοκάμαρες και φωτιστικά. Όλα ετοιμοπαράδοτα στις γνωστές τιμές Ραβένα. Και στα έπιπλα νούμερο 1. Τώρα και στη Θεσσαλονίκη για σένα. Έχασα τα κλειδιά από το αυτοκίνητο, ρε Κώστα. Αμάχη έχει κουβά. Όχι, ρε, από το καλό. Για καλό αυτοκίνητο ήταν μούτρα, ρε Χαϊβάνη. Δελφών 101 και μπότσερη γωνία. Πετκανίτσα. Πετκανίτσα. Κλειδιά, κλειδαριέ, λουκέτα, χρηματοκιβώτια. Κλειδιά, immobilizer με τηλεχειρισμό ακόμα και όταν έχουν χαθεί. Κλειδαριέ θωρακισμένη πόρτα τελευταία τεχνολογία. Τηλεκοντρόλ γαλαζόπορτα πάρκινγκ. Μπαταρίε για τηλεκοντρόλ και πάση φύσεω σε επισκευέ κλειδαριών, αυτοκινήτων ακόμα και όταν δεν παίρνει μπρο. Πετκανίτσα. Δελφών 101 και μπότσερη γωνία. Με τηλέφωνο το 852727. Διατίθεται και χώρος στάθμευσης. Μόνο ATM δεν ανοίγει. Και πού θα πάτε φέτος το καλοκαίρι? Παραλία φυσικά. Διακοπές ή νησί? Νο, διακοπές σε Φρέτζιο. Με νέο κατάστημα στην παραλία Θεσσαλονίκης θα κάνω κάθε μέρα βουτιά σε άλικες. Κουντελίνα, Λόνα Μπέλα, Βραζιλιάνο. Στρατιατέλα, σι σινιόρ, μερσί μποκού. Αναστατώθηκα τώρα. Φέτος κάνουμε διακοπές σε Φρέτζιο. Φρέτζιο. Παγωτά και καλά μαθημένα. Ρε φίλε, αν GPS θέλεις να βάλεις, Μεϊμάλης. Τέρμα το Μεϊμάλης. Τώρα μεγάλωσα και έγινε Μεϊμάρης. Και ο Μεϊμάρης μεγάλωσε. Κατέβηκε και στο κέντρο και έφυγε action κάμερες και ρολόγια GPS για τρέξιμο και drones. Ραδιοεπικοινωνίες Μεϊμάρης, GPS, βυθόμετρα και πολλά καινούργια προϊόντα τώρα και στο κέντρο Ακελάκη 3. Στυχικές Ελπίδος 34, τηλέφωνο 634-513 και στο www.meimaris.com. Μεϊμάρης. Εντάξει. Άντε ρε Μάκη, θα τελειώσουμε καμιά φορά με αυτό το μπάνιο. Σύριαλ έχει καταντήσει. Εμστάλεγα Θάνο μου, πάμε στο Φτίκα να γίνει το μπάνιο όπως το θέλεις και στην ώρα του. Φτίκας, πλακάκια και είδη υγιεινής από τις μεγαλύτερες ισπανικές και ιταλικές εταιρείες. Με δωρεάν τρισδιάστατο σχεδιασμό και δωρεάν μεταφορικά στην ώρα τους. Φτίκας, πλακάκια και είδη υγιεινής. Απόλλωνος 3739 κάτω Τούμπα, πάνω από τον κήπο του Καλού. Τηλέφωνο 2310 905 503. Και στο πλακάκι κόλλα, όχι άρπα κόλλα. 2 χρόνια One Salonica, 2 χρόνια μαζί. Γιορτάζουμε με έξτρα μείον 20% στις ήδη μειωμένες τιμές. Το Σάββατο στο One Salonica. Εγώ πασχίζω και εκείνη με έχει στον πάγο. Κερασιές φίλε μου. Σπάσε τον πάγο με σύστημα. Σύστημα AgriPro. Αντιπαγωτική προστασία Stay Green της AgriPro. Και προστατεύστε τα δέντρα από τον παγετό της άνοιξης. Καινοτόμα υγρά λιπάσματα για καλύτερη ποιότητα και μεγαλύτερη παραγωγή. AgriPro. Το πράσινο μπουκάλι με το κίτρινο καπάκι. AgriPro. Ενημερωθείτε από τον γεωπόνο σας και στο agripro.eu. Ήρθε παρέα στο σπίτι στα ξαφνικά και δεν έχεις τίποτα. Μην αγχώνεσαι. Γι' αυτό υπάρχουν τα Φορόλ. Για να φουλάρεις μπυρίτσες, κρασάκια, πατατάκια για τον Νίκο, χαρτάκια, φιλτράκια για τον Μπάρι, παγωτό για τα κορίτσια και ένα καφεδάκι στο χέρι να τονωθείς μας και βρεις το θάρρος να την πέσεις στη Ραφαέλα. Καταστήματα ψηλικών Φορόλ. Μεγάλα σε ποικιλία, μικρά σε τιμές. Για περισσότερες πληροφορίες, κάνε κλικ στο www.forallstores.gr.
Καλημέρα. Μπούστερ για τσάπες έχετε? Πώς? Μπούστερ, ανθρωπέ μου, πώς το λένε. Εκκινητές για σκαπτικά οχήματα έχετε? Διώξτε τον, μην βγω έξω. Καλύτερα να πάτε στη Στάνταρ. Για μπούστερ και jump starter αμερικάνικης τεχνολογίας Noco, μόνο στη Στάνταρ. Για εξκαφείς, φορτηγά, τρακτέρ, νταλίκες, αλλιευτικά σκάφη και όλα τα επαγγελματικά οχήματα βαριάς χρήσης. Και για να μην χρειαστεί να αφήσετε τη δουλειά σας ποτέ στη μέση. Θες μπούστερ. Πα Στάνταρ. Ακού μπούστερ. Πεινάς! Έρχεται ο Deliveras! Μπες τώρα στο deliveras.gr ή κατέβασε το πιο εύκριστο app και παράγγειλε το φαγητό που θες με αποκλειστικές προσφορές. Πεινάς! Deliveras.gr, το ελληνικό online delivery. Μετρόπολης 95,5. Είσαι πάντα με τους πρώτους. Είσαι στην κορυφή. Λοιπόν, εδώ είμαστε και πάλι. Επιστρέψαμε στους 95,5 των FM. Πενθυμίζω, αλφα-μητρία κενό αρνί ονοματεπώνυμο στο 54-344 για τα 30 αρνιά τα οποία δίνει το Αθλητικό Μετρόπολης και θα τα κληρώσουμε τη Δευτέρα προσφορά από την κρεαταγορά του Φίνικα Στέρμη. Και αλφα-μία κενό ΠΑΟΚ ονοματεπώνυμο στο 54-344 για τα δύο εισιτήρια που θα δώσουμε στους φίλους του ΠΑΟΚ για το παιχνίδι του ΠΑΟΚ με την Λάρισα. Μαζί μας ο Κλειδαράς Τέργιος Πατικανίτσας, κλειδώνεται στο 85-27-27. Αν κλειδωθεί έξω το σπίτι, αν έχετε πρόβλημα με κλειδιά ή κλειδαριές, ασφαλείας, λουκέτα, χρηματοκιβώτια, ό,τι άλλο μπορείτε να φανταστείτε. Και αν έχετε πρόβλημα με κλειδιά τύπου Immobilizer, πάτε Δελφών 101 και Μάρκου Μπότσαρη γωνία, για να σας κάνει τα καλύτερα, γρήγορα, άμεσα και κυρίως οικονομικά. Εκεί είσαι ρε κουρού. Κόκκινη έχει ωραία θέματα. Ας τον Ηρακλή τελείωσε, το είπαμε το πρώτο μισάωρο. Έχει ένα, δύο, τρία ωραία θεματάκια τα οποία πρέπει να τα αναπτύξουμε ταχύτατα. Ο Δόνης που είναι, ξέρεις. Τι σε νοιάζει ρε Κόκκινε που είναι ο Δόνης. Άλλα θέματα έχει τώρα. Δεν είναι θέμα αυτό. Τι εξαφανίστηκε ο Δόνης. Έφυγε σε άλλη χώρα, έφυγε. Ξέχασε να ειδοποιήσει, έφυγε, πήρε το αεροπλάνο, έφυγε. Ας τώρα το Δόνη. Ρε φίλε, το τι αγνοείται και ανησυχεί ο κόσμος δεν είναι θέμα. Πριν δύο μέρες μίλησα εγώ με τον Δόνη. Μια χαρά ήταν. Λοιπόν, δεν έχει πάθει τίποτα ο Δόνης. Λες να τον εξαφάνισε ο Ιβάν τίποτα. Ναι, έκανε αόρατο. Ο Ιβάν, ξέρω εγώ. Σε φορέ, φίλε. Γιατί να το κάνει, Ιβάν, τι πρόβλημα έχει μαζί του, ρε φίλε. Ξέρω εγώ, μήπως επειδή έχει πολλά λεφτά από το Αλχαλίλη για λελέη, το να πήγε και κανένας. Τι να σου πω. Πριν δύο μέρες, τρεις, μίλησα με τον Δόνη, ήταν εδώ. Μάλιστα, ήταν να βρεθούμε και για καφέ, δεν βρεθήκαμε. Μου λέει: έχω ένα θείο εδώ, είναι άρρωστο στον Κιανό Σταυρόχη, στον Άγιο Λουκά κτλ. Γι' αυτό δεν μπορώ να βρεθούμε. Πήγαινε το θείο του, εκεί βοήθησε την κατάσταση λίγο και σε καμιά εβδομάδα τα λέμε. Πριν τρεις μέρες, εντάξει. Λες, λέει, να είναι τυχαίο που μίλησε μαζί μου να εξαφανίζει και μετά. Τι να σου πω. Μίλησε με τον Γιώργο. Ήρθε εδώ πέρα να δει τον γιο του σε ένα παιχνίδι του Ηρακλή, δεν θυμάμαι ποιο. 0-0, ποιο ήταν εδώ πέρα ένα παιχνίδι. Μιλήσαμε για τον Ηρακλή, αναλύσαμε φάσεις, τακτικές κτλ. Τα κρατήσαμε για εμάς όμως. Μου είπε, μην βγάλεις προς τα έξω. Γενικά και τι είπαμε. Τώρα, έχει ένα ωραίο θέμα με τον Γαλατσόπουλο. Το ανέπτυξες. Το ανέπτυξες, ρε. Όχι. Τι να πω. Όχι. Τι έκανε ο Γαλατσόπουλος, αφού είσαι και μπασκετικός. Βγήκε πρόεδρος του ΕΣΑΚΕ. Του ΕΣΑΚΕ. Ποιος το ψήφισε? Οι 13 από τις 14 ομάδες. Ο Άρης το ψήφισε? Δεν το ξέρω. Δεν ασχολήθηκα λοιπόν, με το θέμα. Το ξέρω εγώ και βρίζουν οι Αριανοί. Το ψήφισε λοιπόν τον Γαλατσόπουλο Άρης που τους έλεγε πριν 2-3 μέρες βρωμοσκούλικα. Τα σκουλίκια έτσι, τα σκουλίκια αλλιώς, τα σκουλίκια, τα βρωμοσκούλικα κτλ. Και οι Αριανοί λένε αυτή τη χοντρούλα με τον, πώς το λένε, με τον άλλο που τον ψάχνει ο Λετωνός για τους τόνους χρυσού. Καλά δεν τρέπεσε, του λένε, παλιάνθρωπε. Είσαι εσύ να μου παράγοντας το Άρη, μας λέει σκουλίκια αυτός. Μας έχει βρήσει, έχει κάτσει στην κερκίδα, μας έχει πετάξει σκοτρόνια, το πετάξαμε εμείς σκοτρόνια και το ψηφίσατε, ρε. Και λέω, τι να ψηφίζαν τα παιδιά, λέει, λευκό. Θα ψηφίσει τον Γαλατσόπουλο ο Άρης. Μεγάλο λάθος επικοινωνιακό. Ένα αυτό. Δεύτερο. Να ρωτήσω κάτι το... πριν συνεχίσει. Όχι, να σου βάλω το δεύτερο θέμα. Με διακόπτη. Μα έχει σημασία, ρε φίλε. Χειρόφρενο, τραβάς, κάνει και. Ρεάζει τις μπούρδες τώρα. Ναι, λέγε. Λέγε. Πριν από ένα χρόνο βρεθήκαμε εγώ, εσύ και κάποιοι άλλοι και ο Ιωαννίδης. Και μας περιέγραψε πως έσωσε τον ΠΑΟ κατηγορία. Ναι. Σε εκείνο το παιχνίδι στην Πηλαία. Γιατί τον έσωσε?
Ο Ιωαννίδης τον πάω κατηγορία. Γιατί? Γιατί του χρειαζόταν να μείνει στην κατηγορία. Σκατά στο κεφάλι σου. Γιατί ο Ιωαννίδης Ρευλάκα. Είναι πολιτικός, ναι, κάρηκα πολύ. Είναι πολιτικός και ήθελε τους ψήφους από καλά, καλά, καλά. Το έκανε, καλά, ρε φίλε. Το έκανε. Το έκανε για την πάρτι του κεφάλι. Τότε κατέβριζαν τον Ιωαννίδη και το φύλαρχο που δεχτήκανε και βρίζουν τώρα που ψηφίζανε. Εκείνο ήταν πιο σημαντικό ή αυτή η ψήφος. Γιατί πήραν και αυτοί κάτι κάτω από το τραπέζι. Βρεάσε τι πήρανε. Σε ρωτάω με σαφήνεια θα απαντάς. Τι είναι πιο σημαντικό. Μην φωνάζεις, ρε, μην φωνάζεις. Κουφέ. Ποιο είναι πιο σημαντικό. Μην φωνάζεις, ρε, κουφέ. Είχε την ευκαιρία να το ρίξει στο τάρταρα και δεν το έκανε. Ή τώρα ψήφισε για πρόεδρο του ΕΣΑΚΕ. Τι μου λες τώρα. Ο Σαουρίδης πήγε με τον Ιωαννίδη και σώσανε τον ΠΑΟΚ. Ναι. Ο Σαουρίδης ωφελήθηκε για κάτι προσωπικό, το οποίο ας πούμε μπορεί να έχει και με την πολιτική κάτι, δεν το λέμε. Και ο Ιωαννίδης ωφελήθηκε φουλ για να βγει βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Στην πλάτη δηλαδή του Ιωαννίδη για να βγει βουλευτής, σώσανε τον ΠΑΟΚ ο Άρης. Ένα. Και δεύτερον, σωστά το λες γιατί δεν φώναξαν. Γιατί είναι κόντες οι Αριανοί μπροστά στο Σαουρίδη. Ήταν κοτάρι. Γιατί τα βάζω τα δύο θέματα πλάι-πλάι και το ένα είναι αστείο και το άλλο είναι σοβαρό. Πολύ καλά τα βάζει. Σωστότατα τα βάζει. Σε δίνω συγχαρητήρια. Γι' αυτό σου λέω μην βιάζει, υπάρχει κάτι άλλο. Ποιο Καλατσόπουλο μου λέει τώρα που το ψηφίζα. Και τι έγινε. Χαίστηκε η Τζανή Φατμέ. Μάλιστα, σωστά. Α, εσύ λες τώρα ότι. Εδώ τον έδωσε η κατηγορία. Είχε την ευκαιρία να του δώσει μια κλωτσιά για να το ρίξει τα τάρταρα. Σωστό, σωστό. Και σωστό, μου λες τώρα για την ψήφο. Ποια ψήφο ρε τώρα. Σωστό, σωστό. Πάμε στο άλλο θέμα. Όχι. Ρωτάω, χρειάζεται να το, το τελειώσουμε παραπάνω. Μαζί σου. Δεν έπρεπε να το πούμε η χοντρούλα ότι ψήφισε τον Καλατσόπουλο. Δεν είναι η χοντρούλα. Τι είναι, Αθήνα τι είναι. Ρε, επειδή εσύ έχεις 100 κουσούρια επάνω σου. Δεν κατηγορείς όλο τον κόσμο. Δεν θα τον αποκαλείς όπως νομίζεις. Ρε, χοντρούλα δεν είναι. Όχι, ρε. Τι είναι, μανεκέν. Θα ψηλώσει. Α, θα ψηλώσει. Ήψος λοιπόν, έλα άλλο θέμα. Τραποκυροφρενάκι, άλλο θέμα. Άντε ρε τώρα, άντε ρε τώρα θα μας έμαθα, πεις, έμαθα ότι πολλοί κόσμος φωνάζει ναι. Και λέει παλιοκοτάρες, δημοσιογράφοι και ραδιοφωνική παραγωγή ναι. Πήγανε και ήπιαν μπράντι ο Μαρινάκης με τον Μίχελς και την κάνατε μούχτη να πούμε. Ο Μαρινάκης με τον Μίχελς. Ο Μαρινάκης με τον Μίχελ πήγανε στο Χίλτον και ήπιανε μπράντι. Και ενώ ο Ραπτόπουλος έβγαλε τον Καραπαπά με τον κόκκινο και κάναν μια συνέντευξη, όλοι οι Μακεδονομάχοι εδώ τη συμφορά, να πούμε, βγήκαν και είπαν να απελαθούν από την πόλη ο Ραπτόπουλος με τον κόκκινο. Εντάξει. Τώρα στο Μίχελ κάθονται κότες. Και λέω εγώ, γιατί σε εμά κάνανε τον ΤΑΗ, γιατί βγάλαμε δημοσιογραφικά έναν παράγοντα του Ολυμπιακού να μα μιλήσει για το δικό μα κομμάτι, μα άφησε έξω από τον Καραϊσκάκι, ενώ του άλλου, του φίλου, του Πασοξίδες, του έβαλε μέσα. Κλείνει παρένθεση. Γιατί λοιπόν πίνοντας μπράντι ο Μίχελ με το Μαρινάκι επάνω στο φουαγέ στους τέταρτους. Μπορεί τώρα στην Νότιγχαμ Φόρεστ να θέλει να πάρει τον Μίχελ ο Μαρινάκι. Δεν ξέρω, μην το υποβαθμίζεις το θέμα. Δεν το υποβαθμίζω. Μην το υποβαθμίζεις το θέμα. Σου γιατί απαντώ. Όταν παίρνω εγώ τηλέφωνο, στο Άρτε FM με παίρνω τηλέφωνο η ρεπόρτερ του Ολυμπιακού, μου κάνουν την εξής ερώτηση. Βάλε ένα quiz λέει εκεί πέρα. Λέω τι quiz θα βάλω ρε Βρωμόγαβρη. Λέει τι, ποιος έχει καλύτερες σχέσεις λέει ο Μαρινάκης με το Σαββίδι ή ο Μελισανίδης με το Σαββίδι. Βάλτο. Καλά, δεν σου είπα παιδό, που θα γίνει νέα τούμπα. Και το είπαμε. Βάλατε γκάλο παιδό που θα γίνει νέα τούμπα. Σου απαντώ. Ναι, η νέα τούμπα. Και έχει νέα τούμπα και έτσι θα γίνει νέα τούμπα και αλλιώς θα γίνει νέα τούμπα. Έχεις ρε ψηφοφορία να μας πεις πόσα τα 100 είναι να κάνεις μάρκετινγκ ρε. Αμπαλεάντρα. Βάλε το metrosport.gr, έκανε έρευνα εδώ πέρα. Πού θα γίνει το νέο γήπεδο του ΠΑΟ. Έβαλες θα πούμε τα ποσοστά κτλ. Οχ, Γιάννης Μιχαλίτσος εδώ πέρα. Σώμα με Γιώργο Μάζιο. Θα σε δώσει μια φάπα ο Γιάννης τώρα και θα έχει δίκιο όλο το. Αλλά σε αγαπάει. Τι να σε κάνω. Ναι. Έτσι. Τι να σε κάνω που σε αγαπάει. Για φώναξε τον λίγο. Τι είναι, ρε, γιατί κάνεις το χέρι έτσι, ρε. Για φώναξε γιατί... τον Μιχαλίτσιο λίγο. Ποιον? Το Μιχαλίτσιο, φώναξε τον λίγο. Τι να μιλήσει με σένα. Ο Μιχαλίτσιος είναι άνθρωπος που ποδοσφαίρου δεν θέλει. Ρε, φώναξε τον, ρε, φώναξε τον λίγο. Με κάνει το χέρι έτσι. Πε τον να έρθει. Ένα λεπτό. Είναι άμπαλος, λέει. Αποκλείεται να το είπε αυτό ο Γιάννης. Το είπε, μου λέει μπάλα. Αποκλείεται, σου λέω. Άστα, μη κόκκινε, πάμε στο θέμα. Θα βάλει τον μπράντι του Μαρινάκη με τον Μίχελ αν ενόχλησε του παοξίδε, ναι ή όχι. Γιατί το υποβαθμίσαμε το θέμα, δεν το είπαμε. Μπήκε κιόλα. Το βάλαμε κάτω από το καλάκι. Πώ το πε. Μπήκε κιόλα. Τι, από μπήκε τη στιγμή κιόλα. Που το έθεσε, δεν χρειάζεται εγώ να προσθέσω κάτι. Εσύ γιατί δεν το έθεσε. Γιατί το έθεσα. Γιατί για μένα αυτό δεν είναι θέμα. Πιο σοβαρό ήταν ότι βρέθηκε
πριν από ένα μήνα 4 φορές ο Σαββίδης με το Μαρινάκι κάτω, τον Κυριάκο Δωμαίδη 5, μιλούσανε για τα λιμάνια και μία από τις προτάσεις οι οποίες κατατέθηκε για το λιμάνι Θεσσαλονίκης είναι για το Σαββίδη. 15% βέβαια εκεί μόνο, γιατί τα άλλα είναι Γερμανοί και Γάλλοι. Γιατί δεν τα λες αυτά, ρε? Ότι πάμε να τα φτιάξουμε. Τα είπα πριν από ένα μήνα. Μπας και πάρουμε κανένα πριν κύπελο. Από ένα μήνα τα είπα, Καζανοκέφαλε. Όχι τώρα. Δεν σ' άκουσα. Τα αυτοί μου έχει πριν από ένα μήνα τα φτιάξουμε. Δεν τα άκουσα, κύριε. Δεν τα άκουσα. Δεν τα άκουσα. Δεν τα άκουσα. Και επειδή δεν τα άκουσα, τι να κάνω. Τι να σε κάνω. Αφού δεν τα δίνει σημασία όταν πρέπει. Είναι δύο θέματα τα οποία ομιλεί στου Αργιανού του λε. Τι έχετε να πείτε για την κυρία Στρουμπουλή, η οποία να πούμε ψήφισε τον Γαλατσόπουλο που του έλεγε σκουλίκια του Αργιανού και το Λάσκαρη. Τι έχουν να πούνε και να μας πούν και οι παοξίδες αν τους ενόχλησε το μπράντι του Μίχελ με τον, πώς τον λένε, με τον κύριο Μαρινάκη. Αυτά είναι ωραία θέματα. Θα φανεί εκ του αποτελέσματος. Τώρα με τον Ηρακλής και ο Ηρακλής και έτσι ο Ηρακλής και ο Λιώθος Ηρακλής. Κοίταξε, Γρηγόρη, κοίταξε, από Γρηγόρη δεν γλιτώνεις, Γρηγόρη έχεις δίπλα σου. Μην κάνει μαγκές, θα σβρέξει. Σβρέξει. Ναι. Σβρέξει. Από Γρηγόρη δεν γλιτώνεις. Λοιπόν, τα αναλύσαμε τα θέματα, έχει άλλο θέμα. Λοιπόν, να σου δώσω και μια άλλη είδηση. Αυτός εκεί που κάνει τον προπονητή στον Άρη με το απλανές βλέμμα. Αυτός είναι προπονητής. Ναι, καλά. Με το νου του είναι προπονητής. Καλά. Πρόσεξε να δεις. Έχει ένα ωραίο θέμα εδώ το μέτρο σπορ, το οποίο δεν το έχεις αναδείξει. Θα το αναδείξω εγώ. Πάνε στη σελίδα 12 και πάνε αριστερά κάτω, εκεί που λέει. Κάτσε να βάλω τα γυαλιά μου γιατί δεν βλέπω κοντά. Είναι το μοντέλο προβληματικό από όλες τις απόψεις. Και από την αντιποσοπία μου είπαν ότι δεν μπορούμε να σε επιστρέψουμε, έχει λήξει η εγγύηση. Εκτιμήσεις αναφέρουν πάντως, λέει, πως δεν πρέπει να αποκλειστεί το ενδεχόμενο να εκτονωθεί η κατάσταση με τον Ραούλ Μπράβο εξαιτίας της σχέσης του με τον πρόεδρο και αν κριθεί σκόπιμο να επανέλθει μελλοντικά στις αγωνιστικές υποχρεώσεις. Με άλλα λόγια, αυτός εδώ που κάνει προπονητής στον Άρη, το πρώτο πράγμα που θα έπρεπε να ξέρει. Το πρώτο πράγμα που θα έπρεπε να ξέρει είναι ότι ο Ραούλ Μπράβο με τον πρόεδρο είναι κόλος και βρακή. Και πάει αυτός τώρα. Δεν ξέρω, μίλησε με τον Θεό, με τον διάβολο, με την Παναγιά, με τον Παΐσιο, με ποιον μίλησε αυτός και το είδε ότι πρέπει να φάει τον Ραούλ Μπράβο γιατί αυτός τον έβαλε να παίξει χαφ 40 χρονών και του πήραν τα τρίκαλα το κέντρο. Ρε εσύ, αυτός ο προπονητής του Άρη είναι για το Άγιον Όρος εκεί μαζί με σένα να πάτε εκεί στην Εσφυγμένου, ναι. Να αρχίσετε να ψέλνετε εκεί, να τρώτε φακές εκεί. Δεν είναι για προπονητής ο ανθρωπάκος, ρε. Δεν κάνει ρε ο άνθρωπος. Δεν κάνει. Τρώει και τον Ιτζίδη. Τον Ιτζίδη γιατί τον τρώει. Και με ποιο θα παίξει center back, με τον Μιχαλίτσο. Καλά τον βλέπω τον Μιχαλίτσο. Με ποιο θα παίξει center back, ρε. Έχει τρελαθεί. Το λέω, έχει τρελαθεί το μυαλό του, έχει τρελαθεί. Αντί να τρελαθεί ο Καρυπίδης που έχασε η ομάδα από τα Τρίκαλα και έχασε μια χρυσή ευκαιρία, έχει τρελαθεί ο προπονητής του. Έχει τρελαθεί ο προπονητής, βλέπει φαντάσματα. Δεν τρελάθηκε ο Καρυπίδης, δηλαδή τρελάθηκε ο προπονητής. Okay. Ρε, δεν έχει. Το Χαριτονίδη center back που παίζει με μέσον έχει, ρε. Και ένα καινούργιο που φέραν το Σόουζα. Δεν έχει center back. Και τρώει τον Ιτζίδη, τρώει και τον Αυτόνα. Τρώει και τον Ραούλ Μπράβο, ο οποίος είναι στόπερ και το βάζει χαφ. Σε πολλά μέτρα δηλαδή. Με τον Τάτο δεύτερο χαφ. Εντάξει, μία γκέλα έκανε ο άνθρωπος. Ναι, ναι. Πάλι πέσατε να το φάτε. Όχι, θα τον χαρίσουμε. Αυτό δεν βγήκε και είπε ο Αναστόπουλος είναι ο χειρότερος, η ομάδα είναι αγίγνητη κτλ. Όχι. Άντε ρε, ποιος το είπε. Όχι. Ο φίλος ο γυμναστής. Ο φίλος που πήγε στη Ρωσία και τον δώσανε. Ο φίλος που πήγε. Εγώ το παραδέχομαι. Στη Ρωσία. Είπε λοιπόν. Ο φίλος τον απελάσανε από τη Ρωσία. Ποιο, δεν τα λες αυτά. Ποιον απελάσανε. Εμένα απελάσανε. Ποιον απελάσανε. Ποιον απελάσανε. Για τη Ρωσία ποιον διώξανε. Εμένα το Μαρίδα ποιον. Μη πιάνει τον Γρηγόρη, ρε. Τι πιάνει τον Γρηγόρη. Μη πιάνει τον Γρηγόρη. Α, με βλέπει κιόλα. Με βλέπει. Ρε παντού ρουφιάνου έχω, ρε. Μην κάνει μπαγκέ. Δεν χρειάζεσαι, εσύ είσαι ο ίδιος Ρουφιάνος, δεν χρειάζεσαι να έχεις άλλο Ρουφιάνος. Στο λεξιλόγιο του Μπομπενιώτη, δίπλα στο Ρουφιάνο έχει μια φωτογραφία σου. Μπεμπενιώτη, Μπαμπινιώτη. Μπαμπινιώτης λέγεται. Έχει μια φωτογραφία σου. Ναι. Δυο φωτογραφίες έχει. Όχι. Μια του Μανούση και μια δικιά σου. Τη δικιά σου φωτογραφία έχει, αγόρι. Ακούσε λέγω τώρα. Τη δικιά σου φωτογραφία έχει. Κατάλαβε ζώων με ρούχα, πάλι μπλε φοράς. Τρώμε σπορ για τα παρατάμε έξω, τα βγάζει φωτογραφία, τα πα στον Ανδρόνια πάνω. Να πάρει αύξηση. Με έστειλε μήνυμα. Με έστειλε μήνυμα τώρα το αφεντικό, κάτσε δε. Του μπεκιαζόμαστε και οι δύο. Μάλιστα. Λοιπόν, τον Κωστή που το βλέπετε με τον Γρηγόρη, αυτό ο Μουσάτο δίπλα. Εντάξει, η πρασινόκαμπια που είναι εκεί με την πράσινη μπλούζα. Είναι live streaming στο Facebook. Μπορείτε να το βλέπετε. Αύριο θα βλέπετε τα δικά μου μούτρα. Πίνει και καφέ εκεί πέρα. Πέστρε, μας ακούει τόσες χιλιάδες κόσμος. Κάνει το μέτρο σπορ να πούμε έρευνα, διότι θα κάνει ο ΠΑΟΚ γήπεδο που θα το κάνει και ψηφίζει ο κόσμος. Σταμάτα χαιρετά στον κόσμο, ρε. Το ξέρω τι κάνει η έρευνα.
Εντάξει. Έχουμε κάτι άλλο να πούμε. Εδώ είναι το σημείο. Όχι, ναι. Περίμενε. Εμείς θέλουμε από τον κόσμο, από τους φίλους του ΠΑΟΚ, ναι. Όχι μάλιστα. Πολλά θέματα, ένα απλό. Τι. Να μας πει. Ναι. Για το γήπεδο το οποίο είπε ο Ιβάν Σαββίδης και ναι. Κατά τη γνώμη μου επικοινωνιακά ήταν άριστος. Δηλαδή δεν είπε ναι. Εγώ Νταβάρης αποφασίζω και διά... Τώρα που θα χάσει το κύπελο βγήκε το γήπεδο πάλι. Ρε σταμάτα. Πάμε παρακάτω, λέγε. Ναι. Τώρα που είπες θα χάσει το κύπελο, 100.000 παοξίδες πανηγυρίζουν. Γιατί είσαι γνωστή ναι. Κάλτσα. Με τον Κλάους θα το πάρουν. Τώρα θα σου έλεγα μετά το πάρουν, αλλά δεν πειράζει. Με τον Κλάους θα το πάρουν. Ο τελικός είναι ΠΑΟΚ Ολυμπιακός, το έχω πει 10 φορές. Δεν καταλαβαίνεις. Ναι. Εκεί τα δικά σου. Ναι. Δεν πειράζει. Λοιπόν, το θέμα είναι οι φίλοι ακροατές να μας πούνε, πιστεύουν ότι πρέπει να γίνει ένα νέο γήπεδο σύγχρονο στη Θέρμη όπως ακούσαμε ή θα πρέπει να γίνει ανακατασκευή της Τούμπας. Γιατί? Ναι. Για την ανακατασκευή της Τούμπας σου έχω πει κάποιες παραμέτρους τις οποίες κάποιοι τις αγνοούν. Και μπορεί να έχει το χρήμα που είναι το πιο κύριο στατικό για να γίνει το έργο. Υπάρχει όμως η γραφειοκρατία στην Ελλάδα η οποία τον εμποδίσει. Και τι σημαίνει αυτό? Εσύ τουλάχιστον από αρχαιολογικά ξέρεις τι γίνεται αν παρεύει η αρχαιολογική υπηρεσία. Αρχαιολογία και εκκλησία κάηκες. Δεν μου λες τα τρέχουν και δεν απολαβαίνουν. Ας το κινητό σου κάτω ρε και μίλα μου. Ανάλογα. Αν τα χώσεις προχωράνε. Αν τα χώσεις προχωράνε. Εσύ. Λέω, εσύ σαν ποδοσφαιράνθρωπος. Είσαι υπέρ νέου γηπέδου ή ανακατασκευής Τούμπας? Όχι, δεν είμαι υπέρ του νέου γηπέδου. Δηλαδή ρε φίλα σου έκανε ένα κουκλί σαν του Αλιάνς Αρίνα. Της Μπάγκερ. Τούμπα δεν θα είναι. Τούμπα δεν θα είναι. Δεν πάει να κάνει κουκλί. Είναι που είναι οι παοξίδες ξενέρωτοι οι νέοι. Ναι. Είναι που είναι βάλαν τις γκόμενες με τα κραγιόν και τα μίνι στην Τούμπα. Ναι. Άμα τους κάνουν και κάνα γήπεδο το οποίο είναι να πούμε λίγο ελκυστικό, λίγο ξέρω εγώ έτσι, πιο μοντέρνο κτλ. Χάθηκε η κερκίδα τους. Πάει να χαθεί δηλαδή. Θα χαθεί τελείως. Αυτό έχω να πω εγώ. Θα αλλοιωθεί πώς το λέει, το DNA του παοξίδικου κόσμου. Του πελάτη δηλαδή. Ο πελάτης, ο οποίος έγινε γνωστός για το καρνιβαλιλίκι του, για τη μίξα του που έβγαζε και την πετούσε με το κάκαδο επάνω, ξέρω εγώ, στην κερκίδα, με τα κοτρόνια του, με την μπούκα του στους προέδρους, με την μπούκα του στους εστιάτορες. Χρόνια αυτά, τα οποία φύγανε. Με αυτά. Ρε χρόνια, φύγανε, περάσαν καθόλου. Αυτά. Δεν φύγανε. Ο Παοξής είναι ταυτισμένος με το καφριλίκι. Τελείωσε. Περάσανε. Άκουμε ένα τσελαιό, τώρα άμα το πάρει με τις γκόμενες, το βάζει στη Θέρμη. Του βάζει και κάνα ταρτάν γύρω-γύρω. Του βάζει και τουαλέτες που να έχουν αυτόματο σκαδάκι. Για να πάρει πρωτάθλημα και να παίζει Champions League. Ναι, πρέπει να τα κάνει. Όχι, αγόρι μου, για να πάρει πρωτάθλημα και να παίξει Champions League πρέπει να επενδύσει σε ποδοσφαιριστές και να πάρει τους διαιτητές δικούς του. Λοιπόν, αυτές τις πόρνες, τους διαιτητές, οι οποίοι όπου δούνε να πούμε εξουσία πάνε και κολλάνε από δίπλα. Λέει ο Θεοχάρης. Αυτούς λοιπόν, δίνω συγχαρητήρια στο Σαββίδη. Δίνω συγχαρητήρια στο Σαββίδη που πάει και παίρνει τις ενώσεις και είναι και άνθρωπος γενναιόδωρος, να το πω έτσι απλά για να καταλάβει ο κόσμος, σε όλα αυτά τα λιμάτα πεινασμένα στις ενώσεις, γιατί όλοι πεινασμένα. Άξτε με να μιλήσω ρε. Είναι γαλαντόμος. Αυτά τα πεινασμένα. Γαλαντόμος. Τα πεινασμένα τα λιμά που είναι στις ενώσεις είναι γαλαντόμος και γαλαντόμους θέλουν για να δώσουν την ψήφο. Ακριβώς. Και ο Ιβάν Το πήρε χαμπάρι ότι στην Ελλάδα δεν πρόκειται να γίνει σωστά το έργο και πρέπει να πάρει πρώτα αυτές τις πόρνες και να τις κάνει δικές. Μηνύματα. Να δουλέψουν δηλαδή ρε, οι πόρνες, οι διαιτητές. Ακούσε, λέω εγώ τώρα. Οι πόρνες, οι διαιτητές, να δουλέψουν για το Σαββίδι. Μετά μπορεί να κάνει και γήπεδο, μπορεί να κάνει και ανάκτορο, μπορεί να κάνει και ό,τι θέλει. Δεν αμαλώσουμε. Ο Θεοχάρης θέλει μήνυμα, λέει ο Πάουκ στην Τούμπα με ανακοίνωση. Ο Θεοχάρης ποιος? Κύρτσιος. Κύρτσιος, τι είναι αυτός, πάτερ είναι, τι είναι αυτός. Λέγεται Θεοχάρης Νεκτάριος Κύρτσιος, επειδή ρωτήσω. Και ταμένος είναι αυτός. Τι είναι? Αυτός ταμένο τον έχουν, ταμένο τον έχουν. Πολύ πιθανόν. 100%. Ραπτόπουλε, υπάρχει συμμαχία Σαββίδη Μαρινάκη ή είναι Ράδιο Αρβίλα, λέει ο Δημήτρης, ο Παπαδόπουλος. Ο Παπαδόπουλος. Παπαδόπουλος. Ο Παπαδόπουλος. Λοιπόν. Δεν ξέρω αν υπάρχει συμμαχία Μαρινάκη ή Σαββίδη. Πάντως στο λιμάνι εδώ που είναι να το πάρει. Μάθε να απαντά σύντομα. Ναι. Δεν ξέρω. Δεν ξέρεις. Ο Γιώργος ο Καράς ρωτάει, είναι... υπάρχει εισιτήριο για να έρθει στην έκθεση. Τι τρέλα μέσα, άκουρε. Υπάρχει εισιτήριο για να έρθει στην έκθεση. Όχι Γιώργο. Όχι. Μπαίνεις μέσα. Το Μάτζιο ρώτησε. Εδώ, ο Γιώργος. Καλησπέρα Ραπτόπουλε και κάτι για Κονέ και ΑΕΚ, ξέρεις.
ή κανένα νέο από ΑΕΚ. Όχι, δεν το ξέρω αυτό. Κανένα νέο από ΑΕΚ έχεις καινούριο, ρωτάει ο φίλος. Όχι, δεν έχω, όχι. Για μεταγραφές και τέτοια, όχι, δεν έχω. Οτιδήποτε, ρε φίλε. Όχι, δεν έχω. Για ΑΕΚ, να σου πω ότι υπάρχει ένα πρόβλημα για το γήπεδο πάντως. Ενώ ήταν τελειωμένα όλα τώρα να ξεκινήσουν πολύ σύντομα για το γήπεδο του ΑΕΚ, πάλι παρενεύει μια υπηρεσία και θα πάει λίγο πίσω. Ας τη δώσουν ένα. Του δίνω εγώ την είδηση του φίλου του ΑΕΚΣΗ. Ευχαριστώ πολύ, ρε Γρηγόρη. Θα σου δώσω. Ο Κόλκας έχει χαρακτηριστεί εδώ. Περνάει με μια δίμετρη μαύρη. Τώρα περνάει με μια δίμετρη λευκή. Και λέει χαιρετίσματα τον κόκκινο. Κάτι λέει αυτό. Γεια σου, Κόλκα. Το Κόλκα. Ωραίος ο Κόλκας. Ε, γιατί. Καλά κάνει. Ελεύθερο παιδί. Ενώ την κουστάρει κάτι. Του Άρτη η αδερφή είναι, λέω αυτή. Ρε, ελεύθερο παιδί. Σταμάτα, ρε. Σταμάτα, ρε. Το γήπεδο τι είναι, υπηρεσία είναι. Υπηρεσία, κόλλησε η υπηρεσία σε κάτι. Λέγε, ρε Γρηγόρη, για το γήπεδο της ΑΕΚ. Υπάρχει κάποια υπηρεσία η οποία κόλλησε. Γιατί υπάρχει. Θα σου πω, το άφησε το θέμα πίσω. Πες να μάθουμε, ναι. Υπάρχει ένα ποσό 20 εκατομμύριων ευρώ το οποίο έχει χαρακτηριστεί για αθλητικές δραστηριότητες και είναι ένα ποσό το οποίο δίνεται στο Μελιτσανίδη για να ξεκινήσει το γήπεδο. Υπάρχουν κάποια άλλα. Τι θες, λέγε. Φρετσάμπα θα το κάνει το γήπεδο Μελιτσανίδη. Ξεχάσε το. Κορόιδο είναι. Αυτό το οποίο αφήνει πολύ πίσω τα πράγματα. Τζάμπα θέλει να πάρει την έμπνευση. Αυτό το οποίο αφήνει πολύ πίσω τα πράγματα είναι το ότι το σχέδιο του γήπεδου. Στην ουσία διαλύει το άλσος της Φιλαδέλφειας. Και υπάρχουν πολλοί οι οποίοι διαμαρτύρονται για αυτό το πράγμα. Ποιοι διαμαρτύρονται? Κάτοικοι, ο Δήμος και παντού πάνε αεξίδες και τους ταχώνουν. Πόσα λεφτά θέλουν για να μην. Δεν ξέρω εσύ, το άλσος της Φιλαδέλφειας, το οποίο ξέραμε τόσα χρόνια, δεν θα είναι το ίδιο άλσος. Αν γίνει η Αγία Σοφία. Και τι έγινε? Θέλεις το ρεπορτάζ? Εγώ δεν σου είπα τι έγινε. Σου λέω το ρεπορτάζ. Εσύ, άμα ήσουν εξή, θα σε νοιάζει το άλσος ή το γήπεδο? Το γήπεδο, ρε φίλε, θα με νοιάζει. Ε, βέβαια, αφού είσαι γουρούνι και δεν σε ενδιαφέρει. Παοξής φίλος, λέω. Είμαι γουρούνι. Ε, βέβαια, είσαι γουρούνι. Αν δεν σε ενδιαφέρει το άλσος και το δάσος και σε ενδιαφέρουν τα τσιμέντα, φυσικά. Περισσότερο μούτρα γουρουνιού έχεις εσύ παρά εγώ πάντως. Μπα, τα μούτρα σου λοιπόν. Γιάννησε στον καθρέφτη και είναι η μύτη στρόγγυλη. Φίλος Παοξής λέει, κύριε Καγιούλη, σε ευχαριστούμε. Ναι. Για ποιο πράγμα? Που διαλύουν τον Ηρακλή. Ναι, ο Παοξής είναι αντίπαλος του Ηρακλή, ας πούμε. Σου λέω χαίρεται, ας πούμε. Λεωνίδας Εμπρικίδης. Σου λέω και όνομα και επίθετο. Πόντιος είναι, γι' αυτό έχει. Χαίρεται που. Ξέρω πώς πάω. Ο Σφυράκιας, ρε. Δεν θυμάσαι που είπε να χάσει με τον Πλατανία και πανηγύριζε. Η ικανοποίησή του ήταν. Παρακάτω. Παρακάτω. Ναι. Θα βάλεις δύο γουλιές καφέ ακόμα. Γουλιές, ναι. Εγώ θα ναι, πω. Ναι. Καταρχήν δεν απάντησε, έχει εισιτήριο για να έρθουν εκεί στην έκθεση. Πάλι τρεις φορές με ρώτησε, ρε Πουστη, όχι σε λέω. Το ρε κομμένο, αδερφή, εντάξει. Πόρε τον άνθρωπο. Λοιπόν, εσύ λες τον άνθρωπο γιατί είμαι άνθρωπος. Χαμήλωσε τη λέω την έκθεση. Χαμήλωσε λίγο, Γρηγόρη, χαμήλωσε τον κι εσύ. Αλφα μη ένα κενό, πάω κονοματεπώνυμο στο 54-344 για τα εισιτήρια τα δύο τα οποία κληρώνουμε για τον αγώνα του ΠΑΟΚ με την ΑΕΛ. Αλφα μη τρία κενό. Αρνί ονοματεπώνυμο στο 54-344 για τα 30 αρνιά τα οποία κληρώνουμε με την προσφορά του κρεατογράφου Φίνικα στη Θέρμη. Μην ξεχνάτε ότι η πρώτη ώρα ήταν μια προσφορά από τους αδερφούς Κωνσταντινίδη, αφού για το μέτρο της απόσυρσης μπορεί να έχει κατηγηθεί, υπάρχει όμως η οριστική διαγραφή. Έχοντας μπροστά σας μόνο την άδεια κυκλοφορίας και τηλεφώνοντας το 18-133 στους αδερφούς Κωνσταντινίδη, θα σας, αφού έχουν τεράστια πείρα σε όλα αυτά τα θέματα, θα σας δώσουν την καλύτερη λύση και την καλύτερη τιμή. Για οριστική διαγραφή καλείτε 18-133 Αφή Κωνσταντινίδη για όλους εσάς. Διαφημίσεις και σε λίγο με γραμμές. Ακούτε Μετρόπολης 95,5. Ηγέτης στα σπορ. Εμείς θέλουμε να απολαμβάνουμε τα καλά της κάθε εποχής. Γι' αυτό στα Lidl έχουμε όλα τα καλά στην καλύτερη τιμή. Έλα στα Lidl από 5η έως Σάββατο για ελληνικές φράουλες 500 γραμμάρια 1,29. Φρέσκια πίτσα οικογενειακή 1 κιλό 2 ευρώ φθηνότερα, τώρα 3,99. Και πάνες μωρού μάξι νούμερο 4 50 τεμάχια 2 ευρώ φθηνότερα, τώρα 6,95. Όλα τα καλά στα Lidl. Έχεις τη λύση που θα κάνει τον κόσμο μας καλύτερο?
Έλα στο Κοσμοτέ Hackathon και τρέξε τον κώδικα για το μέλλον. Μπες στο cosmotechhackathon.gr. Δήλωσε συμμετοχή μέχρι τις 14 Απριλίου και ζήσε μια μοναδική εμπειρία στις 13 και 14 Μαΐου. Στρατηγικός συνεργάτης Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Υποστηρικτής Γερμανός. Χορηγός επικοινωνίας Κοσμοτέ TV. Κοσμοτέ. Ο κόσμος μας, εσύ. Σάλλος έχει προκληθεί με την κατάργηση του ΦΠΑ στις εργασίες συντήρησης και επισκευής αυτοκινήτου. Ισχύει μόνο στη Ford Βροχίδης Χατζής. 50 χρόνια Βροχίδης Χατζής. 50 ημέρες προσφορών για όλα τα μοντέλα Ford. Και δώρο το ΦΠΑ στο σέρβις. Βροχίδης Χατζής. 50 ημέρες που αλλάζουν τον κόσμο της Ford. Ford Βροχίδης Χατζής. Αξία που εμπιστεύεσαι. Επειδή η ζωή δεν σηκώνει τσιγάρο, κάνε τώρα τη σωστή κίνηση. Μπες στο φαρμακείο και πάρε το σύστημα Venturi Stop Smoking System. Και σε 4 φίλτρα παρακάτω, η συνήθεια του τσιγάρου εξαφανίστηκε. Έχει γίνει καπνός. Venturi Stop Smoking System και καθάρισες. Σε μόλις 4 εβδομάδες έχεις γίνει πρώην καπνιστής. Venturi στα φαρμακεία από τη Vitorgan. Ταξί, ταξί. Ολύμπο 78. Στο τζαρουχά για πατσά, ε. Στον τζαρούχα, αλλά όχι και για πατσά, για φρεσκομαγειρεμένο. Από μελιτζάνες ραγού μέχρι τζιγεροσαρμάδες. Δοκίμασε και ένα σαρδένι ανάμεικτο ψιλοκομμένο με μπόλικο κολαγόνο για την επιδερμίδα. Ίσως. Πάντως τσαρούχας ή τσαρουχάς, ό,τι και να φας είναι εγγύηση. Εστιατόριο Πατσατζίδικο Τσαρούχα, Ολύμπου 78. 24 ώρες ανοιχτά και delivery στο 2310-271-621. Από το 1952, παράδοση. Κυρίες και κύριοι, και πάλι από το θάλαμο για κυβερνήσεως, σας μιλάω ο κυβερνήτης. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε πάνω από την όμορφη Νάξο και θα συνεχίσουμε το ταξίδι μας υπό τους ήχους ενός κονσέρτου για κριτική λύρα. Τσαμπούνα από την Κάρπαθο. Ταούλη από τα Γιάννενα. Και τίγανη της Αρδέλαδες μου. Το Κυκλάδι Νικολάουτο θα συνοδεύσει με τη φωνή της η κύρα Φιλιό η Σαντωνιά. Καλημέρα Μαρία μου. Ενώνουμε 33 προορισμούς σε όλη την Ελλάδα και φέρνουμε κοντά όλους τους Έλληνες με το δίκτυο της Olympic Air. Olympic Air, μέλος του Aegean Group. Άνοιξε η μεγαλύτερη κρεαταγορά στη Θέρμη Θεσσαλονίκης. Φοίνικας Κρεαταγορά. Αυτά που θα σου πω δεν τα έχεις ξανακούσει. Κοτόπουλο ολόκληρο το κιλό μόνο 2,39. Μπριζόλα το κιλό μόνο 3,89. Κιμάς μοσχαρίσιος το κιλό μόνο 5,99. Νέα μεγάλη κρεαταγορά Φοίνικας. Απίστευτο. Κρεαταγορά Φοίνικας στην είσοδο της Θέρμης από τη Λεωφόρο Μουδανίων στην οδό Λέοντος Σοφού. Θα ψωνίσεις πιο πολλά με λιγότερα λεφτά. Πώς πάει η ελέφαντα? Κρυωμένο σε βλέπω. Είναι βουλωμένη η μύτη μου. Τι να κάνω? Ρώτα τον υποπόταμο. Εζιξίν, το ρινικό σπρέι χωρίς κορτιζόνη που απελευθερώνει άμεσα τη βουλωμένη μύτη και διαρκεί 12 ολόκληρες ώρες. Εζιξίν και αναπνέεις. Ρώτα τον υποπόταμο. Δεν χορηγείται σε παιδιά κάτω των 7 ετών. Να μην χρησιμοποιείται για διάστημα μεγαλύτερο των 7 ημερών. Το Υπουργείο Υγείας και ο ΕΟΦ συνιστούν. Διαβάστε προσεκτικά τις οδηγίες χρήσης. Συμβουλευτείτε το γιατρό ή το φαρμακοποιό σας. Στον Μασούτη βγαίνετε διπλά κερδισμένοι και σε αγορές και σε πόντους με τη MasCard. Πέμπτη ως Σάββατο. Πάνες Maybelline Economy, Mega Packs και μονές συσκευασίες μορομάντιλα 40% φθηνότερα. Όλες οι σερβιέτες και τα σερβιετάκια Everyday 40% φθηνότερα. Προϊόντα περιποίησης και styling μαλλιών Pantene 35% φθηνότερα. Απορρυπαντικά Dixan, σκόνη, υγρό, κάψουλες, η συσκευασία μόνο 7,40. Μασούτης. Εδώ για σένα, οικονομικά και ελληνικά. Ακόμα όλες οι γλάστρες 40% φθηνότερα. Και φυτόχωμα 20 λίτρα μόνο 1,99. Δύο χρόνια One Salonica, δύο χρόνια μαζί. Γιορτάζουμε με έξτρα μείον 20% στις ήδη μειωμένες τιμές. Το Σάββατο στο One Salonica. Ένα και ένα κάνουν δύο. Γι' αυτό στα Grand Optical με κάθε ζευγάρι γυαλιά οράσεως σας κάνουμε δώρο ένα ζευγάρι γυαλιά ηλίου για όλο το Μάρτιο και τον Απρίλιο και μόνο στα Grand Optical. Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Κύπρος. Εγώ πασχίζω και εκείνη με έχει στον πάγο. Κερασιές φίλε μου. Σπάσε τον πάγο με σύστημα.
Σύστημα AgriPro. Αντιπαγωτική προστασία Stay Green της AgriPro. Και προστατεύστε τα δέντρα από τον παγετό της άνοιξης. Καινοτόμα υγρά λιπάσματα για καλύτερη ποιότητα και μεγαλύτερη παραγωγή. AgriPro. Το πράσινο μπουκάλι με το κίτρινο καπάκι. AgriPro. Ενημερωθείτε από τον γεωπόνο σας και στο agripro.eu. Κάποιες αξίες στη ζωή παραμένουν σταθερές. Επειδή λοιπόν το μεράκι μας για καλό και ποιοτικό φαγητό μένει αναλύωτο, εμείς, οι δημιουργοί του πρώην διαχειρός αρέτου Ηλιούπολης, αλλάξαμε και γίναμε Μάσιμα, αλλάζοντας μόνο το παλιό όνομα. Μάσιμα λοιπόν, με πολύ όρεξη για Μάσιμα. Γιατί με το πέρασμα του χρόνου, το μόνο που αλλάξαμε είναι το όνομα στην επιγραφή. Μακρυγιάννη 74 Ηλιούπολη. Τηλέφωνο 2310 66 55 90. Και στο μάσιμα.gr. Τι άστινα λέει ρε φίλε, όλα τα ξέρει πια. Γιατί ρε σε, τι έγινε? Μου λέει, έρχεται ο Βασίλης Καρά στο Princess Casino και θα γυρίσουμε σπίτι και με καινούριο αυτοκίνητο. Τέρεση, αλήθεια είναι. Ωχ, ποιος την ακούει τώρα? Άστινα λέει, γιατί ο Βασίλης Καράς θα απογειώσει το κέφι την Παρασκευή 7 Απριλίου και κάθε μήνα κλήρωση αυτοκίνητου αξίας 12.000 ευρώ. Princess Casino, ζήσε το μεγαλείο. Μετρόπολης 95,5. Είσαι πάντα με τους πρώτους. Είσαι στην κορυφή. Λοιπόν, πάντα στους 95,5 των FM, τα 390 άρια είναι δικά σας, 955 κενό. Το μήνυμα στο 54340. Είμαστε εδώ στο στούντιο του Μετρόπολης 95,5. Η αφεντιά μου, ο Κωστής, είναι στη Sport Expo, στο κτίριο, στο περίπτερο 13, όπου έχουμε το Μετρόπολης 95,5 να είναι εκεί και να μεταδίδει live εκπομπές. Σήμερα είναι ο Κωστής εκεί, αύριο θα είμαι εγώ. Θα είναι όλοι οι συνάδελφοι και θα παρελάσουν. Θα τα πούμε και με πολλούς από εσάς από κοντά. Τα 390 πλέον είναι δικά σας. 955 κενό τα μηνύματα στο 54-340. Α1 κενό ΠΑΟΚ ονοματεπώνυμο στο 54-340 για δύο εισιτήρια του ΠΑΟΚ με τη Λάρισα. Α3 κενό αρνί ονοματεπώνυμο στο 54-344 για 30 αρνιά, τα οποία θα κληρώσουμε τη Δευτέρα. Να υπενθυμίσω ότι μαζί μας είναι η αδερφή Κωνσταντίνη, ήταν την πρώτη ώρα, είναι η εταιρεία Σκιάδη Παροδήμος στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Αθηνών, με πάρα πολλά μεταχειρισμένα αυτοκίνητα, τα οποία είναι εκεί σε εκπληκτική κατάσταση με την εγγύηση της εταιρείας Σκιάδης Παροδήμος. Μπορείτε να πάτε να κάνετε test drive στα καινούργια Hyundai, είναι όλα έτοιμο παράδοτα και όλα για να τα δοκιμάσετε. Μπορείτε να πάρετε το i20 με 10.990 ευρώ, με 1.200 κυβικά κινητήρα βενζίνης, με 5 χρόνια εγγύηση, με απεριόριστα χιλιόμετρα και με 2 χρόνια σέλφις εντελώς, μα εντελώς δωρεάν, κλεβώντας το 2310-596-596. Αρκετές γραμμές στην αναμονή. Δεν ξέρω αν με ακούει και ο Κωστής. Κωστή, με ακούς κανονικά? Να πω στους θαυμαστές του Στάθη Ψάρτη ότι τον χάνουμε τον Στάθη Ψάρτη, είναι στα τελευταία του. Είναι μια δυσάρεστη είδηση. Από τον χάνουμε μέχρι τον το χάσαμε. Τον χάνουμε. Είναι μια αναστρέψιμη η πορεία του. Αυτό έχω να πω. Είναι πολύ δυσάρεστο γιατί γελάσαμε πάρα πολύ. Και εγώ τον Στάθη τον Ψάρτη τον έχω δει και στο θέατρο σε σοβαρό ρόλο κτλ. Δηλαδή ήταν ηθοποιός. Τα χαζά και τα ρολάκια τη δεκαετία του 80 ήταν ένα κομμάτι του εαυτού του. Δεν το προβάλλουμε μόνο αυτό. Τέλος πάντων, είναι δυσάρεστο στα 66 να είναι τόσο χάλια ο Στάθης ο Ψάρτης. Απλά για τους φανατικούς οπαδούς του που ήταν αρκετοί και είναι 45-50 άρτες σήμερα, σε αυτή η ηλικία είναι μάλλον. Πάμε στον κόσμο. Λέγε. Λοιπόν, πάμε φυσικά. Παρακαλώ. Πάμε. Έλα. Καλημέρα. Χαίρετε. Τι κάνουμε? Καλά, ρε Μαρκό. Ναι, μόνο τι ώρα θα τον ακουρατή, δεν τον ακούω. Είπες αύριο. Δεν ακούς τον Μάρκο? Όχι, ούτε τον Μάρκο ακούω, ούτε τον Παύλο ακούω. Γιατί? Δεν καθάρισε τα αυτιά, τι? Όχι, κάποιο κουμπί δεν πατήσανε από το Μετρόπολης εκεί πέρα. Άρα είσαι κάνουν σαμπουτάζ. Σαμπουτάζ με κάνουν, ναι, σαμπουτάζ. Άρα είσαι κάνουν σαμπουτάζ. Τώρα σ' ακούω, ρε, κάθαρμα. Και πώς γίνεται και σου μιλάει? Α, μ' ακούς τώρα, έτσι. Τώρα σ' ακούω, αφού πατήθηκε το κουμπί. Α, μπράβο. Το φιλαράκι μου κόκκινο θα είναι στο περίπτερο αύριο το πρωί. Ναι, θα είμαι, ρε.
Τι ώρα θα είσαι, ρε. Θα αρχίσει να συναντηθούμε, να πλακωθούμε. Ναι, τι ώρα θα είσαι. Ω, έλα, ό,τι ώρα κουστάρεις, ρε. Ναι, τι ώρα θα είσαι αύριο, εσύ. Μία. Μία θα είσαι. Ναι. Πιο νωρίτερα, τι ώρα θα πας κάτω. Μία θα είμαι εκεί. Πόση ώρα να κάτσω να πάω πριν. Μην πηδάτε την εκπομπή και οι δύο, τελειώνετε. Τελειώνετε. Να πούμε για τις ομάδες μας. Ο ΠΑΟΚ, πώς το βλέπεις εσύ τώρα με τον Κούγια. Άσε το, σιγά το μάτσο. Άσε Μάρκο, εμένα ακού. Ναι. Μαρινάκης και Μίχελη πιάνε μπράντι στον τέταρτο όροφο του Χίλτον. Τι έχεις να πεις. Ναι. Κοίταξε να δω, αυτά είναι μυστικά και είναι όπως είπες και στην προηγούμενη ώρα. Ναι. Δεν μπορώ να το καταλάβουνε. Δηλαδή εγώ βλέπω τώρα την ΕΠΟ την έχει πάρει ο Σαββίδης. Ναι. Άλλο λέω εγώ, ρε. Ο εχθρός εκεί πίνει με τον εχθρό καφέ, μπράντι και ουίσκι, λέγε αυτό. Γιατί να μην πιει, ρε, εσύ. Ναι. Γιατί να μην πιει. Εσύ εννοείς ότι είναι εχθροί. Όχι, λέω, πειράζει που ήπιε. Όχι. Α. Όχι, δεν πειράζει καθόλου. Εσύ πώς βλέπεις για την ΕΠΟ τώρα, θέλω να σε ρωτήσω εγώ. Ναι. Δεν με απαντάς. Εγώ φίλε, κοίταξε να δεις, είμαι με τις εταιρείες, δεν έχω συνέστημα, καλά έκανε και είπε μπράντι. Αν δεν ενοχλεί τους παοξίδες, εμένα γιατί να με ενοχλείς. Ναι, κοίταξε να δεις, εγώ θέλω την έμπορη. Απλά κάτι μακεδονομάχη εδώ που παρελάβουν από μπροστά μου, όταν βγάλαμε τον Καράπαπα είχαν λυσάξει να πούμε, κατάλαβες. Κοίταξε να δεις, τώρα το θέμα το πνίγουνε κοτάρες το θέμα, δεν τους βλέπω εγώ τώρα από εδώ. Την έμπορη θέλω εγώ, την έμπορη για να καταλάβουν μερικοί από κάτω. Οι τρεις ομάδες, οι μεγάλες που ήταν και πάντα παίζανε μπάλα την ομάδα εδώ της Θεσσαλονίκης. Τώρα αυτό που θα γίνει, ωραία, να καταλάβουν ωραία, και μερικοί άλλοι μέσα που ήταν πλησιασμένοι δίπλα-δίπλα. Ναι. Εμείς θέλουμε τουλάχιστον να έχουμε σύσσωμα 50-50 για να καταλάβουμε ότι εμείς παίζουμε καθαρό ποδόσφαιρο. Μ' αρέσεις και πάρουμε και ένα σπόρι καλύτερα. Πάει η επόμενη γραμμή, πάρε ταχύτητα γρήγορα, κόκκινε, λέγε. Ναι. Ναι. Πάμε ρε φίλε, πάτε, ναι, πάρε μπροστά ρε κοκκινέ, πάρε, έλα. Ακούγομαι. Άντε, ακούγεσαι. Ναι. Α, πήγε στο περίπτερο FM ΠΑΟΚ. Ε. Λέγε μωρή Σαύρα, λέγε, άντε. Λοιπόν. Λέγε ρε, ναι, λέγε. Πού είσαι ρε Μάρκο Κολοτούμπα. Άρε Μάρκο Κολοτούμπα. Ε. Ποια έπο θα πάρεις ρε. Ποια έπο θα πάρεις ρε. Δεν έχει δικαίωμα να ονειρεύεται. Σιγά μην πάρεις. Θα αφήσω να πάρεις έπο εσύ. Δεν Μικρούλα. Έχει δικαίωμα να ονειρεύεται. Δεν κατάλαβα. Παοκάκι. Θα πάρεις Παοκάκι. Εσύ. Δεν κοιτάς ο πρόεδρος που κάνει γλωσσόφυλλα εκεί πέρα στο δωμάτιο. Γλωσσόφυλλα στο δωμάτιο. Αυτά είναι. Τι κάνουνε ρε. Μόνο παιδί που δεν κάνει. Αντωνιάδη πέφτουμε. Ένα μπράτι κατά τα παιδιά. Θα ακούς το έργο τους θα ολοκληρωθεί. Ρε πέφτουμε σου λέω. Ακούς τι σου λέω εγώ. Το σύστημα ΠΑΟΚ. 50 χρόνια σε κυνηγάει ρε. Χαμπάρι δεν πήρες ρε. Αυτοί εδώ οι ΠΑΟΚΑΡΧΕΣ και οι Μακεδονομάχοι γύρω γύρω ρε. Ναι. Αυτοί να πούμε που όχι η γλώσσα τους και τα σαγόνια τους έρθουν στο πάτωμα ρε. Σιγά μην είναι και τα σαγόνια του Καρχαρία. Ναι. Κατάλαβες, ποιος, ο Μπούζος, θα πάμε στον Ηρακλή, ξεκινάμε με ΠΑΟΚ. Στο δεύτερο, ξεκινάμε, πάμε στον ΠΑΟΚ. Ρε εσύ, μήπως μας περνάς για εσά γεννήστε. Ο Κανελάκης εντάξει. Ρε Μπούζο, κάτσε καλά ρε, άντε να κάνεις καλά ρε, και το Κακάο Νάκη και όλοι σας εκεί πέρα να πούμε όλοι, είστε για τα, να μην πω. Δεν μου λες του χρόνου Μακεδονίκη. Θα ικανοποιηθείτε τώρα καλά, καλά, καλά. Και σε όλη τη Θεσσαλονίκη όλα τα ραδιόφωνα, όλα τα... Κοίτα. Σταμάτα. Δεν μου λες. Άμα χρειαστεί βαθμό στη Νεάπολη του χρόνου Μακεδονικός Ηρακλής από τον Ανδρώνη να σου δώσει ένα τρίποντο. Εσύ, άσε τώρα, ρε. Εγώ θα έπαιρνα το πρώτο αεροπλάνο και θα πήγαινα στην έκθεση. Είναι δυνατόν να το να μιλάει έτσι. Μακεδονικός. Έκλεισες, μπάει, Μακεδονικός Ηρακλής, μη με κολλάς, γιατί αν είναι αδιάβρος ο Μακεδονικός και πέφτεις από τη γάμα, να πω τον Ανδρώνη να σου δώσει κανένα τρίποντο στη Νέα Πολύ. Ταγάρι, Ηρακλή. Έγινε και πονόψυχος, ναι. Τρεκούρου. Έγινε πονόψυχος, κόκκινε, ναι. Πονόψυχος. Ναι, ναι, ναι. Δεν είμαι σκατόψυχος σαν και εσένα, όπως λέει ο Βέλιος. Για σένα και για το Ματζιούκι. Πάμε. Έτσι λέει. Έτσι λέει ο Βέλιος. Καταγράφεσαι. Καταγράφομαι, ναι. Πάμε. Επόμενος.
Μαύρη ψυχή σου. Λέγε. Επόμενη γραμμή, ναι. Ορίστε. Γεια σου. Ω, τρία στα τρία. Τρία στα πέντε. Τι κάνετε, αγόρια. Καλά, κορίτσια. Έχουμε... Και κοπέλες. Έχουμε ποιοτικό ακροατήριο σήμερα. Καταπληκτικό. Τι κάνετε, κυρία μου, καλά είστε. Με σένα πολλά πολλά δεν θέλω. Με μένα. Αυτό. Ναι. Εσύ είσαι αυτό που λένε σαπίλα. Εγώ σαπίλα, μάλιστα. Ωχ! Τσίπα το μαγουλάκι. Τσίπα το μαγουλάκι του διπλανού τότε. Έλα, κάνε το κουτσου κουτσου. Έλα. Έλα, αγάπη μου, έλα, κόκκινέ μου που σε πειράζουμε. Όχι, σε πειράζουμε, ρε. Τι ποιοτικές θαυμάστριες έχεις, ρε, κόκκινε. Όλοι σε πειράζουμε. Ναι, ναι, το καημένο. Εσύ δεν μπορείς σκουλικαντέρα από εκεί. Σκουλικαντέρα. Α, διακρίνω μια εμπάθεια. Διακρίνω μια εμπάθεια, από εκεί, εσύ. Από χτες έχω άχτη. Γιατί μόλι με έχεις από χτες άχτη. Πρώτα-πρώτα, σεβασμός, ε. Δεν σε είπα, μωρή. Καλά, είσαι και 65 χρονών. Κομμένα. Σωστά. Σωστά, είσαι και γριά γυναίκα. Σωστά, έχεις δίκιο. Για λέγε, γιατί. Γιατί. Εχθές έφερες εκείνο το δημόσιο υπάλληλο. Σε πειράζει. Και δεν έχει βαρέσει μία στη ζωή του. Μια χαρά είναι. Είναι γιατρός, επιστήμον, κτηνίατρος. Και ναι. Είναι εκπληκτικός άνθρωπος. Και πάρα να πολύ καλός. Σε... Ναι, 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 ναι. Φαίνεται με τι... αυτά που έλεγε, φαίνεται η μόρφωσή του. Τι σε πείραξε που ψηφίζει ΣΥΡΙΖΑ. Όχι. Αλλά τι, επειδή είναι δημόσιος υπάλληλος. Να πάω ψηφίζω τι θέλει. Λοιπόν, αλλά όχι αυτά που έλεγε τώρα. Τι είπε, τι είπε. Αυτό είναι δουλέψει από το πρωί μέχρι το βράδυ να υδρώσει λίγο και ο ποπός του. Γιατί οι δημόσιοι υπάλληλοι δεν δουλεύουν. Γεια σου Κουρουκουκού. Στον επόμενο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τέσσερα στα τέσσερα. Τι τέσσερα τέσσερα τερμισάκι που κάτσε πριν το... Και δεν πω δικό του ένα δεν άρεσε τέσσερα τέσσερα. Ακούτε τερμισάκι. Λέγε ρε Νικόλα. Όχι ρε Νικόλα. Γιατί δεν κατάλαβα τι σε είπα. Χαίρετε από κάτι. Όπως μιλάω θα μιλάτε καλά. Γιατί. Είπα κάτι κακό. Τώρα. Καλά σε λέει τι. Τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Δεν θέλω να σε λέω Νικόλα. Παρέκαμψέ το ρε Νίκο, παρέκαμψέ το να, παρέκαμψέ το το βούλι ρε Νίκο. Καλά κάνει, καλά κάνει. Έπαιρνε στο καφτατσόγλιο με τις κλωτσιές, κοίτα κρυμμένος εκεί όφτος. Άσε τώρα, λέγε. Εγώ θέλω να σας πω κάτι για το αυτόν τον κύριο που είναι, που το επάγγελμά του είναι ράσιγα που κάνει και κάτι το διευθυντή του ΠΑΟΚ, που είναι και ήταν πρώην πρόεδρος και του κάνανε τώρα διευθυντή. Πήγε σε μια αδεξίωση κάτω στην Αθήνα, ναι. Ο οποίος δεν είναι καλεσμένος και ήταν την πόρτα απ' έξω, ήταν απ' έξω την πόρτα και είπε ο άνθρωπος αυτός που είναι λένε ένας σας περιμένει. Μπήκε μέσα αυτός ο κύριος, γνωρίστηκε με τον Σάββα Θοδωρίδη, αγκαλιά και φυλάκια ήτανε, και αυτός ο άνθρωπος έκανε και το σερβιτόρο. Δηλαδή έκανε το σερβιτό και έδινε να πούμε ποτά τους καλεσμένους, δηλαδή όπως είναι ο Ρουμενίκεν και κάτι άλλοι προσωπικότητες. Α, ήταν σερβιτόρος εκεί. Λέει, μα μου ήταν σερβιτόρος ρε φίλε. Έτσι, ο άλλος να μην ξεφτυλιστεί που πήγε στην Αμερική και το βάλανε από μια κορδέλα και έκανε παρέλαση. Έτσι, πήγε σε ένα μεγάλο κόλπο, το μεγάλο θετικό πήγε. Στην σχετία πάνω, να του δώσει οδηγίες, να ασκηθεί και να βγει εδώ πάρα, πάλι στους, εδώ πάρα, στους, στο χωριό που λέγει Θεσσαλονίκη ή στη Βόρεια Ελλάδα που λέγει Βόρεια Ελλάδα, να κάνει το ψευτοπαναστάτη. Ρε Συνίκο, μια απορία. Πλήρωσε τα χρέη. Ας το γλύψει μωρέ κόκκινα. Ας το γλύψει μωρέ. Κόψε το παλακρό. Ας το παλακρό από την έκθεση. Σε ρωτάω κάτι. Πλήρωσε τα. Να τελειώσει την αποκτήμη και να μεταπέσει ό,τι θέλει. Συνέχισε. Από την ώρα που πήγε και πέρα πάνω στον αρχηγό και τον είπε τι θα κάνει, τι θα κάνει. Τον έλεγε τι οδηγίες. Είναι που στην Βόρεια Ελλάδα και κάνετε την επαναστάτη. Δηλαδή, αυτός ο άνθρωπος δηλαδή είναι ένας άνθρωπος που είναι ο ταχυδρόμος του το κάτι κόκαλι. Έτσι, και αυτό το παραμύθι. Και έλεγε κάτι, όλα τα αρχή της πόλεως μας ελέγχονται. Όλα τα μέσα. Όλα τα αρχή της πόλεως μας ελέγχονται. Δηλαδή τώρα εγώ ελέγχομαι, αυτό θες να πεις. Κοίτα, θα πω κάτι, Ιντερβιστή. Από την ώρα που το αφεντικό
που είναι ο, ο Ανδρώνης. Ναι. Είναι ο Πετρουλάκης, είναι ο κάθε τι Πετρουλάκης. Για το δικό μου το σπίτι θα μιλήσεις. Καμάτα, φίλε μου, εσύ είσαι υπάλληλος. Και τι, δεν κατάλαβα. Και δεν λέω τη γνώμη μου ελεύθερα. Είσαι υπάλληλος, παλικά, ρε. Έτσι, εσύ με κάνει το επάγγελμά σου, για το μεροκάματος. Ο άλλος που κάνει το διευθυντή, κάνει το με τον ναι. Ή το αφεντικό. Επαίνει το λες. Ωραία. Αυτός ο κύριος που πήρε μια εταιρεία που έχετε πάει πάθος, δεν έχετε πάει πάθος, λέγεται Intercom. Ο πρώην διευθυντής, ο Μίχελ, είναι ο σερβιτόρος της εξουσίας του Μαρινάκη. Εδώ ο Καλαπαπάς παίρνει εντολή στον Καλαπαπάς. Γιατί δεν λέμε την αλήθεια ότι αυτό το σωματείο είναι εγκομισμένος στα αλήθεια του κόκαλη. Γιατί δεν λέτε ότι ο Πάοκ είναι... Δεν μου λες ρε Νίκο, τα είπες. Ζήτε σκλαβιά, ζήτε σκλαβιά. Τα είπες, λύσε μου μια απορία. Πώς γίνεται έναν υπάλληλο να το προσκυνάει και αβαράντικες προσοχές όλοι στην Αμερική. Πες είπα πάλι κύριε μου. Δεν μ' απαντάς. Για έναν υπάλληλο. Μιλάω κύριε με ελληνικά. Από την ώρα που πήγες στην Αμερική. Πήγες στο μεγάλο αρχηγό. Του έδωσε το λεφτό τι θα κάνει, Και πριν έχει βάλει εκεί πέρα μια, σε μια καφετέρια να βάλει ένα λόγο, θα τον πλώνα. Έτσι. Αυτή είναι αλήθεια. Πάντα το κάνουμε, εντελήσει. Οκ. Έτσι λες εσύ. Δεν μπορώ να σου πω. Μα τι είναι αυτή είναι αλήθεια. Πρέπει να συμφωνώ. Δεν κατάλαβα. Και αργά ή γρήγορα, εσείς όλοι που είστε περιγόητοι που κάνετε τον κολοκοτρόνι που κάνετε, ναι. Αργά ή γρήγορα, θα λέτε τα λόγια μου. Θα φανεί. Μπέκικο μετά. Θα φανεί, Νίκο, στον επόμενο. Θα φανεί. Νίκο, φτάνει. Περιμένει κόσμος. Τι έγινε κάποια, δεν μιλάς. Τρέλα. Τι να μιλήσω, ρε. Το Μπράντι είπε, δεν πήρες χαμπάρι. Για το Μπράντι είπε. Πάμε, επόμενη γραμμή. Εσύ μιλάς, ρε. Ακούγομαι. Ναι. Ναι. Ωραία, Γρηγόρη. Έλα. Α, εξής είμαι. Έλα, φίλε. Λοιπόν, πριν κάνα δεκάλεπτο έκανα μια ερώτηση στον Κώστα άμα έχουν κάνα δηλαδή για την ΑΕΚ, σωστά. Ναι. Ωραία. Και βγαίνεις και λες ότι έχω ένα θέμα για το γήπεδο, σωστά. Ναι. Ναι, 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 ναι. Εγώ δεν ξέρω. Αυτός ξέρει. Ναι. Τι είπες. Ότι μία υπηρεσία καθυστέρει λίγο το γήπεδο της ΑΕΚ. Ωραία. Α. Πριν μια εβδομάδα που βγήκανε στην ΕΤ ή στην ΕΡΤΕΝΑ, τώρα δεν θυμάμαι, ο δήμαρχος της Νέας Φιλαδέλφειας με έναν αυτός που θα κάνει το γήπεδο της ΑΕΚ. Το είδες? Πού κολλάει αυτό? Τι να δει ρε Survivor, βλέπετε τώρα. Το είδες? Πού κολλάει? Δεν το είδε ρε, τι το ρωτάς? Πού κολλάει αυτό? Πες μου άμα το είδες. Δεν... Κολλάει γιατί θα σου ξεκινήσει. Ρε φίλε, από μένα ενημερώνεσαι και μετά σαν ενημερώθηκα. Με δουλεύει. Περίμενε, το είδες αυτό, τη συνέντευξη. Εγώ θα ενημερωθώ από άλλο μέσο για να σε ενημερώσω, είμαι εδώ. Ωραία, ωραία. Πες μου. Την είδες συνέντευξη αυτή? Όχι, δεν την είδα. Τι να δείτε, τι το ρωτάς? Η συνέντευξη αυτή κράτησε γύρω στα 50 λεπτά. Ωραία, και. Σε μια φάση λένε οι δημοσιογράφοι, αυτό που σου λέω είναι ακριβώς, άμα θέλεις. Κατέληξε. Καταλήγω. Και τι γίνεται? Μετά από 40 λεπτά, 50 λεπτά ήταν η συνέντευξη. Και τι γίνεται? Λέει ο δημοσιογράφος. Θα μου πεις τι έγινε. Αυτό δεν πάω να σου πω τώρα δηλαδή. Πέντε λεπτά θα μου πεις. Λέει ο δημοσιογράφος, λέει δηλαδή, υπάρχει νόμος κύριε Βαλασόπουλε ότι πρέπει να γίνει το γήπεδο της ΑΕΚ επειδή λόγω επικρατείας ψηφίστηκαν κάποιοι νόμοι και λόγω κράτους ψηφίστηκαν νόμοι. Ξέρεις τι είπε ο κύριος δήμαρχος? Ξέρεις? Φίλε, με κούρασες. Να σου πω λίγο, ξέρεις τι είπε? Λέει ότι υπάρχουν, λέει, ψηφίστηκε, λέει, νόμος, αλλά εγώ, λέει, δεν συμφωνώ. Και λοιπόν? Δηλαδή, άρα... Πόση ώρα δηλαδή, αυτό μου λες? Άρα δηλαδή στην Ελλάδα ψηφίστηκε ένας νόμος να γίνει το γήπεδο της ΑΕΚ και ο κύριος δήμαρχος αυτός ο συγκεκριμένος είπε ότι εγώ δεν συμφωνώ. Δεν έχει το δικαίωμα να μην συμφωνεί. Περίμενε και μετά τι λέει? Δεν έχει δικαίωμα να μην συμφωνεί. Συγγνώμη λίγο. Έχει δικαίωμα να μην συμφωνεί. Έχει δικαίωμα, άρα είναι νόμος του κράτους.
Γιατί είναι φιλιαστή του νόμου του κράτου, του στηρίζει όλου, του εφαρμόζει. Εγώ είμαι ένα ανώνυμο, δεν είμαι δήμαρχο. Γιατί είναι φιλιαστή, τι πιστεύει, λέω, ότι έχει σημασία αν είσαι επώνυμο ή ανώνυμο. Η διαφωνία σου μαζί μου που είναι, δεν καταλαβαίνω. Η διαφωνία μου είναι ότι είπε, έτυχε κάτι, λέει συγκεκριμένα. Σήμερα είπες, έγινε κάτι, καταλαβαίνει. Τι είπε ακριβώ, θυμάσαι. Ότι. Ρε φίλε, ειλικρινά, δηλαδή το να μην σέβεσαι είναι δικαίωμά σου. Όχι, αλλά, δεν σέβομαι. Αλλά να μην κόβει το μυαλό. Λέω, σήμερα, τελευταία νέα, μια συγκεκριμένη υπηρεσία, πολιτική υπηρεσία, οικονομική υπηρεσία, το τρενάρει και το πάει πίσω. Δεν σου κατονόμασα καν την υπηρεσία. Πού είναι η ένστασή σου? Όσο για το άλλο που λέει. Απάντησέ μου, πού είναι η ένστασή σου? Ωραία, τώρα θυμίζεις. Πού είναι η ένστασή σου? Για το άλσος που για, λέτε. Καμία σχέση με το άλσος. Στον επόμενο. Στον επόμενο. Καλησπέρα. Χαίρετε. Το ρεπορτάζ της δεν το ξέρω. Τι κάνουν, παιδιά. Μια χαρά. Τι ένστασή σου ποια είναι. Λέγε, λέγε. Από το δημότικο. Γεια σου, ρε φίλε. Δημότικο, Ναι. Τι κάνουμε. Μια χαρά, φίλε. Λοιπόν, καταρχήν πρέπει να πω την καλησπέρα μου για να μην λέτε ότι σας ξεχνάω. Δεν είπαμε ποτέ κάτι. Κάνα δύο φορές έκανες, κάνα δύο παραπονάκια που δεν πήρα τηλέφωνο. Λοιπόν, κατάλαβες ποιος είμαι. Φυσικά. Φίλε, ρίχνει την ακροαματικότητα και εσύ και ο κόκκινος. Συνέχισε. Να είσαι καλά, ρε τρικαδόρε μεγάλε. Λοιπόν... Έχεις ρίξει τώρα 4 πόντους. Πάρ το παρά, βάλε Δευτέρα. Λοιπόν, καταλαβαίνεις τώρα τι κάνει το ζώον. Βέβαια καταλαβαίνω. Δηλαδή είναι μεγάλη. Του δίνουμε μασημένη τροφή και έχει το θράσος και μιλάει και όπως μιλάει. Πάτα είναι μεγάλη μαφία. Είναι δεν μεγάλη είναι μαφία. Καθυστερημένος είναι. Και οι δυο φίλε, εσύ πατάς φρένο και ο κόκκινος τραβάει χειρόφρονο. Τελειώνεται. Πείτε μου. Λοιπόν, πες κάτι καινούργιο εσύ. Ναι. Με κούρασες. Πες κάτι καινούργιο. Αλεξίπτωτο στην τουρμπίνα βάζεις. Ναι, τελείωνε. Άντε πάμε. Λοιπόν. Αν κάνει το ρεπερτόριό σου. Ήθελα να πω ότι εντάξει, πολύ καλό το παζιλίκι από πολλούς συνακροατές και συνομιλητές που βγαίνουν, αλλά φτάνει τόσο ρε παιδιά. Φτάνει τόσο παζιλίκι. Γιατί ρε φίλε φτάνει, για ποιο λόγο? Γιατί μας έχουν κουράσει ρε... Ας τον άνθρωπο κάθε, να είναι. Κάθε μέρα τα ίδια και τα ίδια. Κάθε μέρα τα ίδια και τα ίδια. Δηλαδή... Είναι, φίλε. Λοιπόν, συγγνώμη να σου πω κάτι. Με ρώτησες προηγουμένως, ας πούμε, για τον Μαρινάκη, για τον Σαββίδη, αν ήπιανε, δεν ήπιανε μπράντι, κοκτέιλ. Όχι, για τον κύριο Μίχελ με τον Μαρινάκη, είναι ήπιαν μπράντι. Ναι, για τον οποιονδήποτε. Ωραία, και εγώ θα σου κάνω μια έξι ερώτηση. Ναι. Δεν μου λες, οι δύο μεγαλύτερες υπερδυνάμεις του κόσμου ποιες είναι, Αμερική και Ρωσία. Ναι, όλη μέρα δεν μαλώνουνε. Μεταξύ τους δεν τα πίνουνε. Α, αυτό θες να πεις. Ναι. Δεν σε νοιάζει. Είναι σιγά δεν είναι. Όλα δεν είναι, όλα δεν είναι αμέσως διπλωματίας. Α, μάλιστα. Άρα αυτοί που σκοτώνουν τις κερκίδες είναι μαλάκες. Τι είναι. Γιατί τα θύματα πολέμου τι είναι. Τι είναι. Α, έτσι. Και τα θύματα πολέμου είναι. Όχι, κοκκινέ, είναι ευπατρίδη σαν και εσένα. Λοιπόν. Πώς, δηλαδή. Το... Τα ελληνικά σου μέσα, δηλαδή έλεγχο. Η ευπατρίδη λοιπόν, είναι αυτή, ναι. Καλά. Λοιπόν. Κατάλαβε το να σου πω. Πού να καταλάβει το. Σε χαλάει. Σε χαλάει αυτό, φίλε. Το, το πολύ το παδιλίκι, ναι το πολύ ο παδιλίκι να φτιάξει την κατάτια που είμαστε τώρα. Όχι ρε φίλε, όχι άλλο σε ρωτάω. Τι? Καλά υπαλεύοντας εκεί στο διδημότικο, πάτε αργά να πούμε. Δεν λοιπόν, πειράζει. Ναι, για λέω το μπράντι που ήπιε στο πάρτι του Ολυμπιακού. Δεν το νοιάζει δεν αυτό. Όχι, δεν με αυτό είναι ερώτηση. Δεν το νοιάζει αυτό. Να είσαι καλά, διδημότικο μπλουζ. Έγινε, άιτε. Δεν το νοιάζει αυτό. Πάνε πιες και ένα τρίτο ποτήρι χυμό. Και επανερχόμαστε αμέσως μετά με γραμμές και πάλι. Η ώρα είναι 3:30. Εάν ακόμη καπνίζεις, άκουσε με προσοχή το μήνυμα που ακολουθεί. Ναι, ναι. Έχουμε ακούσει για πολλές πίπες. Μία όμως εμπιστευόμαστε. Herb. Για όσους κακώς καπνίζουν ακόμη, πίπες Herb συλλέγουν τις επικίνδυνες ουσίες του τσιγάρου χωρίς να αλλοιώνουν τη γεύση του. Τώρα για στριφτά και slim στα φαρμακεία από τη Vicam.
Πάρε μπρος, πάρε μπρος, σε παρακαλώ, μην με κρεμάσεις τώρα. Τα έφαγε τα ψωμιά του φιλαράκι. Τώρα θα σου πω τι θα κάνεις για να το ξεφορτωθείς οριστικά. Παίρνεις την άδεια κυκλοφορίας στο χέρι. Τηλεφωνείς στο 18133 για οριστική διαγραφή και κερδίζεις και μετρητά. Αφή Κωνσταντινίδη και οριστική διαγραφή του παλιού σου αυτοκινήτου αμέσως και στην καλύτερη τιμή. Πάρε τηλέφωνο στο 18133 ή μπες στο axa.gr. Με κάπα σίγμα, έτσι. Ναι. Μπαμπά. Έλα, γόρι μου. Ρε μπαμπά. Γιατί το σήκωσες. Δύο κλήσεις ήθελα να κάνω μόνο. Να καταλάβετε ότι τελείωσα την προπόνηση και να έρθετε να με πάρετε. Αμάν πια. Τώρα με έκανες να χαλάσω μονάδες. Έλεος. Καιρός να αλλάξουν οι παλιές συνήθειες στην επικοινωνία της οικογένειας. Τώρα, ο νούμερο ένα μπαμπάς προσθέτει στο Cosmote One το καρτοκινητό του παιδιού του για να έχει κάθε μήνα εντελώς δωρεάν 1000 λεπτά ομιλίας προς το σταθερό και τα κινητά της οικογένειας ακόμα και όταν δεν έχει μονάδες. Για σένα που θέλεις να είσαι ήσυχος ότι τα παιδιά σου μπορούν πάντα να σε καλούν. Μάθε περισσότερα στο cosmote.gr κάθετος One. Cosmote. Ο κόσμος μας, εσύ. Έφτασαν οι δύο μεγάλες κληρώσεις που περίμενες στο Regency Casino Θεσσαλονίκη. Παρασκευή 31 Μαρτίου, κλήρωση για ένα αυτοκίνητο Mini Cooper. Και Σάββατο 1η Απριλίου, ξέχνα την πρωταπηλιά και κέρδισε 30.000 ευρώ αληθινά μετρητά. Ώρα κληρώσεων 1.30 το βράδυ. Λαχνή συμμετοχής με την είσοδο στο καζίνο. Regency Casino Θεσσαλονίκη. Στηρίζουμε Ελλάδα. Η είσοδος επιτρέπεται σε άτομα άνω των 21 ετών. Αρμόδιος ρυθμιστής ΕΕΠ. Παίξτε υπεύθυνα. Γραμμή επικοινωνίας και θεά Α. Έχεις τη λύση που θα κάνει τον κόσμο μας καλύτερο. Έλα στο Cosmote Hackathon και τρέξε τον κώδικα για το μέλλον. Μπες στο cosmotehackathon.gr. Δήλωσε συμμετοχή μέχρι τις 14 Απριλίου και ζήσε μια μοναδική εμπειρία στις 13 και 14 Μαΐου. Στρατηγικός συνεργάτης Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Υποστηρικτής Γερμανός. Χορηγός επικοινωνίας Cosmote TV. Cosmote. Ο κόσμος μας. Εσύ. Sport Expo Marathon 2017, 30 Μαρτίου με 1 Απριλίου στη ΔΕΔ. Λάβετε θέσεις. Ξεκινάει η γιορτή του αθλητισμού. Ένδυση, διατροφή, εξοπλισμός, αξεσουάρ, διακεκριμένοι αθλητές και γυμναστές. Λάβετε θέσεις στις extreme προκλήσεις του Cross Your Limit, στο ρυθμό της Ζούπα και στα μαθήματα ασφαλούς οδήγησης ποδηλάτου. Τρέξτε στο 12ο Διεθνή Μαραθώνιο Μέγας Αλέξανδρος. Λάβετε θέσεις. Sport Expo Marathon στη Θεσσαλονίκη, 30 Μαρτίου με 1 Απριλίου στη ΔΕΔ. Είσοδος δωρεάν. Οργάνωση Χελέξπο. Δύο χρόνια One Σαλονικά, δύο χρόνια μαζί. Γιορτάζουμε με έξτρα μείον 20% στις ήδη μειωμένες τιμές. Το Σάββατο στο One Σαλονικά. Nuova Concessionaria Ufficiale Fiat e Fiat Professional a Salonico. Και για όσους δεν κατάλαβαν, νέος επίσημος διανομέας Fiat και Fiat Professional στη Θεσσαλονίκη. Κουμαντζιάς ΑΕ, Δυτική Είσοδος Θεσσαλονίκης. Τηλέφωνο 2310 753000 και στο Facebook Fiat Κουμαντζιάς. Ήρθε παρέα στο σπίτι στα ξαφνικά και δεν έχεις τίποτα. Μην αγχώνεσαι. Γι' αυτό υπάρχουν τα Φορόλ. Για να φουλάρεις μπυρίτσες, κρασάκια, πατατάκια για τον Νίκο, χαρτάκια, φιλτράκια για τον Μπάρι, παγωτό για τα κορίτσια και ένα καφεδάκι στο χέρι να τονωθείς μπας και βρεις το θάρρος να την πέσεις στη Ραφαέλα. Καταστήματα ψηλικών Φορόλ. Μεγάλα σε ποικιλία, μικρά σε τιμές. Για περισσότερες πληροφορίες, κάνε κλικ στο www.forallstores.gr. Πόσο χαμηλά πετούσε! Έμεινες από μπαταρία στο δρόμο, στη δουλειά ή στο σπίτι? Πάρε τηλέφωνο τώρα στη Standard και η υπηρεσία Delivery θα σου τη φέρει εκεί που είσαι δωρεάν. Έμεινες από μπαταρία? Πάρε Standard τώρα. 2310 523 014. Σύμφωνα με τον Αϊνστάιν, ο χρόνος είναι σχετικός. Σύμφωνα με το λαό, ο χρόνος είναι χρήμα. Σύμφωνα με εμάς, ο χρόνος είναι σύμμαχος. Ταχυμεταφορές Σταυλαρίδης. Παραλαβές έως 10 το βράδυ. Παραδόσεις από 8 το πρωί. Ο συντομότερος δρόμος να μεταφέρεις ό,τι θέλεις σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Εγγυημένη παράδοση Σάββατο. Επιστροφή αντικαταβολής την επόμενη μέρα με μετρητά. Χαμηλότερες τιμές σε φοιτητές. Ταχυμεταφορές Σταυλαρίδης. Ο χρόνος με το μέρος σου. Στο ταυλαρίδης.gr και στο 2310-543-210. Και πού θα πάτε φέτος το καλοκαίρι? Παραλία φυσικά. Διακοπές σε νησί? Νο, διακοπές σε Φρέτζιο. Με νέο κατάστημα στην παραλία Θεσσαλονίκης θα κάνω κάθε μέρα βουτιά σε άλλη γεύση. Κουντελίνα, Λόνα Μπέλα, Βραζιλιάνο, Στρασιατέλα, Σι Σινιόρ, Μερσιμποκού. Αναστατώθηκα τώρα. Φέτος κάνουμε διακοπές
Σε Φρέτζιο! Φρέτζιο. Παγωτά και καλαμαθημένα. Το Ford μου το προσέχω σαν τα μάτια μου. Γι' αυτό μόνο Ford στάθη σίγμα καινή. Εξουσιοδοτημένο συνεργείο Ford. Τους ξέρω και με ξέρουν. Προσέχουν το Ford μου, προσέχουν και μένα. Ford στάθη σίγμα καινή. Εξουσιοδοτημένο συνεργείο Ford. Εκεί κάθε πελάτης είναι απλά μοναδικός. Συνεχής εκπαίδευση για εγγυημένη ποιότητα σε κάθε εργασία και οι καλύτερες τιμές. Ford στάθη σίγμα καινή. Εξουσιοδοτημένο συνεργείο Ford στη Χρυσαυγή Λαγκαδά. Μόλις 20 λεπτά από το κέντρο της Θεσσαλονίκης. Α, και πλήρης τεχνικός έλεγχος, εντελώς δωρεάν. Κλείσε το ραντεβού σου τώρα. Παντρεύεστε? Βάλτε την αναγγελία του γάμου σας μόνο με 14 ευρώ στη Metrospor. Παραλαβή κάθε μέρα Δευτέρα έως Κυριακή, 9 το πρωί με 9 το βράδυ. Γραφείο υποδοχής Κωστή Παλαμά 6 Γάμα στα Κωνσταντινουπολίτικα και ηλεκτρονικά στο pablis.com. Τηλέφωνο αγγελιών 2310 900 360. Ακούτε Μετρόπολης 95,5. Ηγέτης στα σπορ. Λοιπόν, μπαίνουμε στη τελική ευθεία της εκπομπής. Υπενθυμίζω μαζί μας η Hyundai Ασκιάδης Παλωδήμου στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Αθηνών, όπου μπορείτε να βρείτε το Hyundai i20 με στα 1200 κιβητά με 10.990 ευρώ. Τηλεφωνείτε τώρα στο 2310-596-596 να πάρετε πληροφορίες, να ενημερωθείτε, να το κάνετε test drive είτε το i20 είτε το οποιοδήποτε άλλο μοντέλο, καθώς όλα υπάρχουν εκεί για να τα δείτε κιόλας και τι οδηγική συμπεριφορά έχουν. Και φυσικά μην ξεχνάτε ότι έχουν 5 χρόνια εγγύηση και 2 χρόνια εντελώς, μα εντελώς δωρεάν το σέρβις του αυτοκινήτου. 4 γραμμές στην αναμονή Κωστή, άλλους 2 περιμένουμε. Να πάμε στο πώς τα κατάφερες το test drive να το κάνεις σε μία λέξη και να τα σε παραδέχομαι. Test drive. Πώς το είπε, test drive το είπε. Test drive. Τι σας... Test drive. Test drive. Τι σημαίνει, τι σημαίνει test drive. Αυτό που σου έκανα εκεί με το, στην άλλη επιχείρηση που ήταν και... Όχι, αυτό ήταν αγώνας. Εκείνο ήταν αγώνας, μπερδεύεσαι, δεν ήταν test drive. Test drive είναι, παίρνω ένα μάξι, το φτιάχνω, το φρενάρω, το κάνω, το φέρνω στα όρια του για να δω εκεί τι είναι, τι δεν είναι κτλ. Αυτό είναι το test drive. Σε ελεύθερη μετάφραση. Έχεις κάνει ποτέ? Αν έχω κάνει ποτέ, ναι, έχω κάνει μια φορά. Σε τι αυτοκίνητο, αν επιτρέπετε? Σε τι αυτοκίνητο? Μάλιστα, ναι. Σε ένα Mercedes. Mercedes, τι Mercedes ήταν? Παλιά, έχει χρόνια. Παλιά έχει χρόνια. Ναι. Και έρχεται Mercedes. Τι μοντέλο είναι αυτό το παλιά έχει χρόνια? Πάει στον κόσμο, ρε. Χρόνια, ρε. Έχει χρόνια. Σε άλλο μέσο, πριν από όλα τη δεκαετία του 90. Το έφερε ένας άνθρωπος, πώς ο κύριος Σταμπούρης, ασχολείται, ναι, με το χώρο του αυτοκινήτου και πολλές φορές τον δίνουν και δοκιμάζει αυτοκίνητα. Μπράβο, ναι, το φέρανε εκεί στο μέσο, ναι. Και το έκανα και μια βόλτα, το οδήγησα κι εγώ. Τράκαρες? Όχι. Όχι, ρε φίλε, γιατί αν τρακάρω. Το έφερε σο. Μπράβο, ρε Γρηγόρη, μπράβο. Δεν μου λες, ναι, το χειρόφρενο πού το είχε το Mercedes? Το χειρόφρενο το έχεις εσύ αυτή τη στιγμή, γιατί περιμένει κόσμο να μιλήσει και όχι, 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 ρε παιδάκι μου. Το χειρόφρενο πού το έχει η Mercedes? Στο πόδι. Μπράβο, άρα οδήγησε Mercedes. Ναι, σε κάνω test drive εγώ τώρα, ναι, παλιά. Θεέ μου, εντάξει, τα κατάφερες. Τα σκατάφερα, ναι. Πάμε. Πάμε στον κόμο. Πάμε κόμο. Πάμε πρίνο. Πάμε. Έλα, φίλε. Καλώς τώρα. Καλησπέρα. Γεια σου, φίλε. Καλησπέρα, φίλε. Έλα. Ναι. Χάθηκε αυτοκίνητο που έχει πινακίδα test drive. Test drive θα πει οδήγηση του μυαλού μου, ακούτε. Α, καλή, τι αστείο. Ωχ, ναι, πάμε τώρα, στον επόμενο. Κάτι άλλο, δεύτερο, ναι, αστείο. Ναι, δεύτερο. Ναι, σήμερα άκουσα, ναι, ένα πολύ ωραίο ειδήσεις. Ναι. Θα κατευθύνει νόμος εναντίον του Survivor γιατί διαφθείρει, ναι, τους νέους και παίζεται παράνομο στοίχημα. Δεν μοιάζει λίγο με το ποδόσφαιρο? Που φανατίζει τους νέους δηλαδή. Να γελάσει με τον κύριο. Και παίζεται και παράνομο στοίχημα. Δηλαδή, πώς δεν θα περάσει στη χρεμία, ρε. Έλα, κάτι, χαρούμενος είναι αυτός, κόκκινε. Κόκκινε. Στο ίδιο σχολείο πηγαίνετε με αυτόν. Χαρούμενο άνθρωπο είναι. Πάμε επόμενη γραμμή. Ναι, ναι, να ακούτε. Γεια σα, κύριε. Σα ακούμε καλά. Ναι, γεια σα, λοιπόν, κύριε. Καλησπέριζω καταρχήν το ράδιο Μετρόπολης, κύριε Κόκκινη, ναι, και κύριε Ραπτόπουλε. Γιατί μιλάτε φιλημένα, κύριε μου? Δεν είναι, είναι φίλοι. Όχι, όχι. Είναι πόντια, είναι οπαδός του Απόλλων Καλαμαριάς.
Α, την ξέρω. Ναι, από και... ναι. Λίγο πιο σιγά, γιατί είμαι με ίωση γι' αυτό. Περαστικά. Θα σας πω κάτι. Στην αρχή σε πετροβολούν, σε χλεβάζουν, σε ποδοπατούν, σε ξεφτελίζουν, αλλά μετά τους νικάς εσύ με ήθος, ύφος και αξιοπρέπεια και με αρχές και παιδεία αξιών. Θα ήθελα να πω, δεν μπορεί ο καθένας να εκμεταλλεύεται ονόματα πολύ ηρών και φιλάθλων, και αυτή είναι η αγαπημένη μου Χάιδο, από έναν τυχοδιώκτη, πώς το λένε, δεν, ούτε το όνομά του καν θέλω να ξέρω. Τι έπαθε η Χάιδο, τι έπαθε. Όχι, θα ήθελα να πω πόσο την λατρεύω, που δεν δηλαδή με πλήγωση που κάποιος τυχοδιώκτης που έχει την τώρα ομάδα αναφέρθηκε στο όνομά της ότι είναι η καλύτερη γυναίκα. Αυτό θέλετε δεν να μας πείτε πότε έγινε αυτό. Σε μία συνέντευξη που είχα ακούσει παλιά, συνέντευξη, δεν θυμάμαι. Την Χάιδο την λατρεύω γιατί έχει πνεύμα φιλάθλου και τα λοιπά. Και για σας κύριε Ραπτόπουλε, ραντεβού 9. Ναι, Τετάρτου, βέβαια, η ώρα 3. Έτσι. Θα είμαι εκεί, νομίζω ότι θα μπορέσω να έρθω μέχρι τότε. Εντάξει, μια ίωση τώρα σε έπιασε τώρα, 10 μέρες. Ναι, δεν θα... είναι και πρόβλημα κινησίας γι' αυτό. Τι έπατε, δεν κουνιέσαι, θα κάνεις προπόνηση, όχι, δεν είναι καλό όχι, αυτό. Εντάξει, θα καταφέρουμε. Επειδή η καιρή είναι πάρα πολύ δύσκολη και ζούμε σε πολύ δύσκολες καταστάσεις, τουλάχιστον πολύ ταπεινά οι ακροατές, όποιο και αν είναι το παρδιλίκι, ό,τι και αν υπάρχει, υπάρχουν πολύ δύσκολες καταστάσεις και κόσμος που δίπλα μας υποφέρει. Μπορεί να είναι και ο αδελφός μας, η μητέρα μας, οι γονείς μας και ο καθένας. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Φιλιά στην πάμε Καλαμαριά, δόξα, για του μηνός. Μια ζωή από όλων Καλαμαριά. Ταχεία ανάρρωση. Ευχαριστούμε. Παρακαλώ. Αντίο. Επόμενος κύριος, πάνω από 10.000 τα έχει. 10 Απριλίου, 9 Απριλίου το παιχνίδι αυτό. Κόκκινε, θα πας στο μάτς ή θα σαβουριάσει καμιά ταβέρνα και θα παίξεις. Για να άσκελα να πούμε μετά. Σε πάρω μαζί μου. Μάλιστα, ναι. Μάλιστα. Ναι. Έλα, κοκκινέ, τι κάνετε. Καλά είμαστε, εσύ τι κάνεις. Πάνω από Αθήνα εκδής. Ναι. Πήρα να κάνω μια ερώτηση, πήρα να σχολιάσετε, αν το γνωρίζετε. Ναι. Το 5-15. 5-15. Τάγμα πεζικού. Όχι, είναι ο κωδικός όρος που βάζανε στα συμβούλια της ΕΠΟ και για τη μαρμίτα, όπως λες και εσύ, του Ιβάν στις ενώσεις, αν πώς το σχολιάζει. Πολύ καλά έκανε ο Ιβάν αν το έκανε. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος να πάρεις αυτές τις γκόμενες τους διαιτητές με το μέρος σου. Έπραξε αυτό που έπρεπε να πράξει. Συγχαρητήρια στον κύριο Σαβίδη. Πρέπει να κλαίνει άλλοι τώρα, έτσι δεν είναι. Και συγχαρητήρια και στον κύριο Μαρινάκη, συγχαρητήρια στον κύριο Κόκκαλη και στον κύριο Βαρδινογιάννη που είχαν πάρει την ΕΠΟ οι ίδιοι και δεν τους κατηγορούσε κανένας. Από μένα. Άρα, κοίταξε να δεις. Εγώ που είμαι με τον νόμο του ισχυρού και ισχυρό ήταν ο Μαρινάκη σε αυτό το κομμάτι. Τι θα πω εγώ τώρα, επειδή πήρε ο Σαββίδης της ενός, τι έκανε, κακό. Έκανε μια επένδυση για την εταιρεία του. Να σε καλά, επόμενη γραμμή. Τι πρέπει να τι πούμε μιλήσω, τώρα. Τι ο άνθρωπος, ρε. Τι να μιλήσει, με ρώτησε και τον απάντησα. Πρέπει να κατηγορήσουμε τον Ιβάνη, τον Μελισανίδη. Ένα σχόλιο ζήτησε. Τι είπα εγώ το σχόλιο. Δεν κατηγορούμε αυτόν που είναι ηγέτης και παίρνει την ΕΠΟ έτσι όπως πρέπει να την πάρει. Διότι έτσι παίρνεται η ΕΠΟ, έτσι παίρνεται η διαιτησία. Τι να κάνει. Στην Ελλάδα. Ρε κόκκινε, άσε τώρα το παράμυθι στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα, ναι. Τι να κάνει αυτό στον Ευρωπαίο. Τι να κάνει έτσι όπως είσαι στο Ροστόφ. Καλά, εξηγήθηκε και το έκανε. Τι πράγμα το δούμε, ότι δεν το έκανε καλά. Πάμε επόμενη γραμμή. Ναι. Μάλιστα. Εγώ είμαι. Εσείς, οι υπόλοιποι πέσατε, ναι. Μπορείτε να τηλεφωνείτε. Μπορείτε να τηλεφωνείτε. Οι υπόλοιποι πέσανε, πώς δεν έπεσα κι εγώ. Καλησπέρα σας κύριε Κόκκινε. Γεια σας κύριε Σφυρακιά. Για ποιο λόγο αναφέρατε το όνομά μου, τι είχατε πει, κάτι είπατε εκεί με τον κύριο Ραπτόπουλο. Είπα ότι όπως εσύ φίλε μου χάρηκες που ο Ηρακλής έχασε από τον Πλατανιά, είναι λογικό να χαίρονται και κάποιοι φίλοι που ο Ηρακλής οδεύει προς την καταστροφή. Το λόγο,
το λόγο που χάρηκα με ρωτήσατε. Επειδή έχασε. Για πες το. Ω, το λόγο, όχι, επειδή το λόγο. Έχασε, αλλά το έπιασε στο στίχημα, ρε φίλε. Σε καλή μεριά. Άρα μπράβο. Λοιπόν, τώρα το επόμενο. Μπορώ να πω κάθε φορά που θα βγαίνω να λέω Ηρακλάκης. Καλό είναι να το αποφεύγεις. Πες ό,τι θέλεις. Έτσι ακριβώς να πείτε και τον κύριο. Το κύριο πριν του προηγούμενου μισάωρου να μην λέει Παοκάκι. Προσπαθούμε να τους έχουμε όλοι με γαλλικά και πιάνο, αλλά δεν γίνεται. Είμαστε Παοκάρα, λοιπόν, και ένας ακόμα λόγος που ήθελα να πέσετε, και όπως πέσατε φυσικά πήγατε στην Τρίτη Εθνική, είναι για να βλέπουμε μια μεγάλη ομάδα στην Τρίτη Εθνική. Τώρα που θα έρχεστε εδώ στο Μακεδονικό Φούφα και στον Ιορδαϊκό. Ευκαιρία είναι να σας βλέπουμε κι εμείς που δεν μπορούμε, ας πούμε, να δούμε το Παοκάκι. Στη γάμα εθνική, να σου καεί, να σου καεί η σφύρα, ρε αλήτη. Τώρα σπάς καεί, ό,τι και να λες, ό,τι και να λες, κάηκες. Καναδέζικο δολάριο. Ναι, ζαλίζομαι. Ζαλίστηκες, ζαλίζομαι. Χαίρεσαι. Βγάλ' τα εσώ ψυχά σου, βγάλ' τα εσώ ψυχά σου, έλα. Παρακαλώ. Έλα ρε Αλάνια. Έδεσαι το γλυκό. Χωρίς εσένα δεν γίνεται κομμή. Φίλε, σήμερα στη ζωή ένα πράγμα ισχύει. Σήμερα στη ζωή. Εχθρούς, δηλαδή, χθες δεν ίσχυε. Χωρίς εχθρούς δεν υπάρχεις. Είσαι ένα τίποτα. Όταν έχεις όμως σημαίνει ότι αξίζει. Λαϊκά τζι. Σωστό. Ωραίο. Ναι. Είναι σοφό. Για πες μου έναν εχθρό που έχεις. Εγώ. Ναι. Πάρα πολλούς. Τώρα τι να σου πω, όνομα δεν γνωρίζω. Δεν γνωρίζεις εσύ. Λοιπόν, λοιπόν πάω εγώ θέλω να μου κάνετε μια ανάλυση λίγο το κύπελο. Πάω Παναθηναϊκός. Άσε να πούμε να κάνουμε ανάλυση. Θα βρούμε κανένα έχουμε, στα καλά του και θα πρώτη, μας καθαρίσουμε. Έχουμε πρώτη σελίδα το Μίχελ και γράφουμε. Έκπληξη συμμετοχή Μίχελ στο κοκτέιλ πάρτι του Ολυμπιακού. Πώς τη δικαιολογεί ο επίσημος ΠΑΟΚ. Τη δικαιολογείς εσύ. Σε σένα μιλάω, ρε. Τι θες. Δεν απαντάει. Θες χρόνο ναι. Να σκεφτείς. Ναι, δεν όχι δεν άκουσε, ναι. Τι, βλαμμένος είσαι, τι. Βλαμμένος είμαι λίγο, εντάξει, δεν τα έχω όλα κέντρο. Στο ξαναλέω λοιπόν, μια και είσαι βλαμμένος σαν και εμένα. Έκπληξη λέει η συμμετοχή Μίχελ στο κοκτέιλ πάρτι του Ολυμπιακού. Πώς τη δικαιολογεί ο επίσημος ΠΑΟΚ. Εσύ τη δικαιολογείς. Δεν ξέρω φίλε, δεν μπορώ να πάρω θέση. Δεν το ξέρω το φίλε. Με στέλνουν τώρα μήνυμα και λέει ο φίλος. Η ΠΑΕ ΠΑΟΚ πήρε επίσημη θέση μέσω του Κυριάκου για Μίχελ στο κλειδί. Συγκινηθήκαμε, πες τώρα. Κάντε μια φορά στο ρεπορτάζ. Κλάψαμε, τη διαβάσαμε. Ραπ λέει ο 774, πόσο χαμηλά έχει πέσει να ψάχνει, λέει, ακροματικότητα για τον μπράντι του Μίχελ. Έλατε, δεν πουλάει. Κύριε Ραπτό, πλέον στο φόρητο, λέει, κράτα του φίλου σου κοντά και του εχθρού σου ακόμα πιο κοντά, λέει ο Δημήτρη. Μπράβο, Δημήτρη. Σωστό. Εκεί στην ΠΑΕ ΠΑΟΚ. Για τον μπράντι κουβέντα και ο λαό του ΠΑΟΚ. Κοτάρε, δεν μιλάτε. Τον καράπα πάντα το βγάλαμε, γαυγίζατε. Πού είναι ρε εσύ η Μακεδονομάκη. Τον έβγαλες. Δικιά σου επιτυχία είναι. Όχι τον έβγαλες. Όταν είπα να τον βγάλω για να μείνεις έξω από το στούντιο, κολοτριβώσου σαν την Τάνα και έλεγες εγώ θα μείνω απ' έξω. Όχι, σου λέω δεν υπάρχει. Σου είπα δεν υπάρχει περίπτωση να κάνεις συνέντευξη και να είμαι έξω. Α, μπράβο. Άρα μη μιλάς λοιπόν. Είπα δεν υπάρχει περίπτωση να κάνεις συνέντευξη και να είμαι έξω. Μπράβο, μπράβο Γρηγόρη μου. Μπράβο. Στον επόμενο. Κάνα Μακεδονομάχο να μας τα λέμε ακριβώς όπως είναι. Εδώ δίπλα κάτι Μακεδονομάχους. Και δεν έβγαλα καμιά σπάτουλα όταν βγήκε στον αέρα. Εντάξει, Κοκοβιέ. Μπράβο, μπράβο. Παρακαλώ. Μπράβο, Γρηγόρη. Έλα, μπράβο, Γρηγόρη. Έλα. Επαναστάτη, εγώ είμαι. Γρηγόρη. Εσύ είσαι. Εσύ είσαι. Εγώ είμαι. Ναι. Ναι, κοιτάξτε, ναι. Εγώ είμαι μεγάλος άνθρωπος. Πόσο είσαι ανήκω δηλαδή. Ανήκω σε αυτό το σκορποχώρ τον Ηρακλή. Αλλά άκουσα προηγουμένως τον αλήτη αυτό που είπε Παοκάρα. Επειδή συστάνομαι Έλληνας, αυτοί από το 22 που ήρθαν εδώ δεν μιλούσαν ελληνικά. Εσύ. Τον έχω ψυχολήπτης, τον επόμενο. Παρακαλώ. Κάτσε λίγο. Εσύ είσαι και μεγάλος, είσαι και κοπρόσφυλο. Δηλαδή θεωρείς ότι αυτοί που ήρθαν το 22 και ιδρύσαν τον ΠΑΟΚ το 26 εδώ δεν μιλούσαν ελληνικά. Και εσύ κολόβλαχε από ποιο γοριό είσαι που μιλάς ελληνικά, καθήκη πασοκικό. Βρίζει του ανθρώπου, ακαθήκη. Παρακαλώ. Δεν θα το μιλήσει, τον έκλεισε ο εγχολήπτη λέει και καθάρισε. Γιατί δεν του ήρθε να πούσει. Γιατί δεν του ήρθε να πει ελίκη. Έριξε εσύ. Πει. Εσύ τι να ρίξει, έχει ψυχή να ρίξει. Όχι, πάρε τον επόμενο. Μόνο εσύ μπορεί. Τι να έχει ψυχή. Του είπε Τούρκου με άλλα λόγια, με ο παλιάνθρωπο Ηρακλειδέα. Και πάρε τώρα να δούμε
θα προλάβεις να ζήσεις εσύ που σε μεγάλο σε ηλικία το ξαναδείς στο Ηρακλή Αλφαεθνική. Σου απαντάω εγώ. Καθήκη. Λέγε φίλε, ναι. Καθήκη. Καλώς τον Νίκο. Καλώς τον Νίκο. Μπράβο Νίκο. Θα πω κάτι. Θα συνεχίσω λιγάκι το θέμα αυτό που βγήκε στον αέρα, τον Μπαλαδόρο. Κοίτασε από Κότσο. Αυτή η αγία, αφού είναι χρόνια και χρόνια αυτή θα είναι η σκλαβιά του ΠΑΟΚ, γιατί θα είναι, αιώνια σκλαβιά θα έχει. Αυτούς ναι. Όλους έχει φέρει, τους έχει, εσύ το γνωρίζεις, τους έχει φέρει αυτός ο κύριος που είναι στην Αμερική. Και από την ημέρα που είναι στην Ελλάδα αυτός ο κύριος, το μέλημά του κράτους ήταν να πάρει δύο μεγάλες εταιρείες, την Μητάς Αρσίας και το λιμάνι. Δεν είναι. Το λιμάνι είναι ωραίο μου, μαγαζί ρε Νίκο, είναι μεγάλο. Το λιμάνι του Πειραιά και λέμε το λιμάνι Ολυμπιακός. Α, το Ολυμπιακό, ναι, συγγνώμη. Λιμάνι δεν είναι, εγώ πάω στη Μικρά Ασία. Ναι. Δεν είναι. Από την μέρα που μπήκε αυτό το τιμόνι, που πήγε το τιμόνι, από εκεί την ημέρα μέχρι τώρα είναι σκλαβιά. Ναι. Ο Μίχελ αυτός ο κύριος που πήγε χωρίς να πάει, κάνει την πόρτα του σκυλί που παίρνει έξω, που περιμένει το κόκαλο, να αρπάξει το κόκαλο. Εγώ τον Μίχελ τον βλέπω έτσι να λαϊκίζει πολύ. Να σε πω να τελειώσω κότο μου, να τελειώσω πάλι. Ναι, ναι. Από ναι. την ώρα που μπαίνει εκεί πέρα και του λέει ο πορτιέ του λέει τι θέλει εδώ πέρα, περιμένω κάποιον κύριο. Λέει και βγαίνει που με οπτούς ο πρακτικός ο Σάββας ο Δωρίδη και τον βάζει μέσα. Εκεί την ώρα αγκαλιά και φιλήθηκανε. Να και ο Καραπαπάς. Ο Καραπαπάς τον έχει βάλει να γίνει σερβιτόρος. Δηλαδή από τη στιγμή. Μα μία, αυτή είναι αλήθεια, αγάπη μου. Είναι αυτή η αλήθεια. Έτσι. Και το λέει αυτός που κάνει το σπίτι που είναι το παλικάρι, που λέει του κόσμου, που λέει το παλικάρι αυτό. Λέει 11 εκατομμύρια. Σε τι, φίλε μου. Από την ώρα που είναι αυτός υπάλληλος και εκτελεί καθήκον και το φώναξε να ζει στην Αμερική, να πάει να του δει, να πει, να του δώσει που με πλήρης εικόνα τι θα κάνει και τι θα κάνει. Και πάει πούμε, σε μια καφετέρια και βγάζει και λόγο και τον πούμε το τραλαβάζει. Και το βγάζει μια κορδέλα και βάζει να κάνει πασαρέλα στους δρόμους της Νέας Υόρκης. Πλάκα με κάθε δερβίση. Πλάκα κάθε αγόρι μου. Πάει τέλει. Όχι Κότσο, μα αφήνει αλήθεια αγόρι μου. Σε καταλαβαίνω. Όχι, μα αφήνει αλήθεια. Πότε το έκανε Κότσο. Δεν είναι. Γιατί δεν λέει την αλήθεια ρε Κότσο. Αυτή είναι ο Πάκο είναι σκλαβωμένος. Αυτή είναι ώρα που είναι σκλαβιά. Και ο κόμμα του Πάκο, ποιος κόμμα του Πάκο. Υπάρχει κόμμα του Πάκο ρε Κότσο. Εσύ υπάρχει, εγώ ρωτάω, υπάρχει, υπάρχουν συντελημίτες δε φίλε. Εδώ γυαλάκια επικραμμένος δε φίλε. Εδώ γυαλάκια επικραμμένος. Εδώ γυαλάκια επικραμμένος. Δεν υπάρχει τίποτα όσιο. Από την Κορυφή μέχρι τα νύχια, δηλαδή του ΠΑΟΚ και τα θεμέλια ακόμα, είναι σκλαβωμένα. Και κλείνω και ζήτω η σκλαβιά του ΠΑΟΚ. Ζήτω η σκλαβιά. Άρχο καλά πάω. Στον επόμενο. Ναι. Έλα φίλε. Ναι, καλησπέρα. Από την πρώτη στιγμή εγώ το έλεγα ότι ο Μίχελ άργησε, έπρεπε από την πρώτη στιγμή να τα έχει καλά με τον Ολυμπιακό και όχι να πηγαίνει να αγκαλιάζεται με τον Παναθηναϊκό και την ΑΕΚ. Με το δυνατό πρέπει να είσαι, αφού είσαι πιο δυνατός. Εξάλλου, μην ξεχνάτε, υπάρχουν λογοτεμημένοι παοξίδες που παίρνουν και ακούν παοξίδες που ακούν το Ραπτόπουλο και τον Καμόρα και τους παίρνουν τηλέφωνο. Ενοχλεί ο Μίχελ δηλαδή που πήγε με τον Ολυμπιακό, πλάκα κάνετε ρε παιδιά. Με πιάσατε ή όχι. Εσύ έπαιξες τίποτα, κάνα το φράγκο. Το σκέφτεσαι πολύ ώρα. Κάνα φράγκο έπαιξες. Τελείωσες φίλε. Κάνα πενινταράκι πήρες. Οκ, να σε καλά. Καλοφάγωτο. Επόμενος. Παρακαλώ. Γεια χαρά. Επόμενος. Ναι. Καλοφάγωτο. Πενινταράκι καλό είναι. Καλό ναι. Έλα φίλε. Δεν μιλάει αυτός. Εγώ μιλάω. Εσύ. Μ' ακούτε. Μάλιστα. Εσείς. Ωραία. Για τον Μπράντι κουβέντα, για τον Μπράντι. Εσύ το μυαλό σου, το μπράντι, το κεφάλι σου, γεμάτο αλκοόλ είναι το κεφάλι σου. Βλαμμένε. Ναι. Έλα φίλε. Όχι να μας κάνει αλκοτές χωροφύλακας, δεν σου πάρει τα μάξι και το οικόπεδο θα σε πάρει. Πάμε. Δεν έχω ούτε οικόπεδο. Ναι. Άμα είχες θα στο πέρα. Δεν πειράζει. Καλησπέρα. Μπορώ να μιλήσω εγώ. Ναι φίλε μου, μπορείς. Ευχαριστώ. Μία παρατήρηση αν μου επιτρέπετε και ένα σχολιασμό θέλω να κάνω. Μάλιστα. Προηγουμένως αντιπαρατεθήκανε δύο κύριοι και εσείς πήρατε θέση απέναντι στον έναν. Δεν το θεωρώ δίκαιο. Τον έναν και μιλάω για τον κύριο Ραπτόπουλο, τον οποίο τον ακούω καθημερινά. Δεν θεωρώ δίκαιο να αφήνετε να σας εξηγήσω. Να καταλάβω, ναι, να καταλάβω. Και εγώ μεγάλος άνθρωπος είμαι, δεν θα κάνω όμως το ολίσθημα
που έκανε ο προηγούμενος. Αλλά να σας πω για τον προπροηγούμενο. Που είπε ότι αυτά που είπε, δεν θέλω να τα πω, μην με κλείσει και εμένα χωρίς να τα έχω πει εγώ. Ο προπροηγούμενος όμως ηρωνεύτηκε. Δεν ναι. ήταν σάτυρα, ούτε ο κύριος Λαζόπουλος τηλεφώνησε από ό,τι ξέρω, ούτε κάποιος κωμικός. Ήτανε ναι. καθαρή ηρωνία που μιλούσε για τρίτη εθνική και αυτά που τον αφήνατε και έλεγε. Όταν λοιπόν πήρε ο άλλος ο άνθρωπος, ο οποίος και αυτός ξέφυγε, τον βρίσκεται χιδεότατα. Εγώ τον έβρισα χιδεότατα. Ναι, τον έβρισα αυτό, εγώ. Αυτό. Γιατί αυτό, είπε τους άλλους ότι δεν ήταν Έλληνες, λέει εκεί, αυτό, το 22. Δεν, όχι. Δεν κρίνω. Έχετε δίκιο. Ναι. Μπορεί να έχετε δίκιο, αλλά θεωρείτε δίκαιο αυτό το πράγμα εσείς. Δηλαδή βρίζετε τον ένα, τον άλλο, τον αφήνετε. Τι έκανε σάτυρα, έκανε ο άλλος. Δηλαδή, μήπως βγήκε ο κύριος Λαζόπουλος και δεν το ξέρουμε. Πήρε ένας άνθρωπος, σας μιλάω σαν τρίτος. Ναι. Πήρε ένας άνθρωπος. Θα απαντήσω εγώ λοιπόν. Εκτραχύθηκε. Εκτραχύθηκε για μας. Έχετε, εντάξει, και εγώ γνωρίζω ότι πρέπει να υπάρχει. Υπάρχει ένα εκτραχυόμετρο, δηλαδή. Εάν σας βρίσουν στον δρόμο, κάνατε μια στραβοτιμονιά και σας πούνε είστε βλάξ. Δεν βλέπεις, είσαι τυφλός, δεν βλέπεις. Εγώ, είναι μια παρατήρηση. Ναι, ναι, ναι. Αν σας πούνε της μαμάς σου το τέτοιο ρε αλήθεια. Δηλαδή υπάρχει ένα μέτρο. Καταλάβατε. Δηλαδή θέλω να πω ότι ο δεύτερος, εκτραχύθηκε ασύλληπτα. Ναι. Ωραία. Αυτό. Εγώ σαν εκπομπή μιλάω γιατί... επειδή μιλάτε σαν εκπομπή λοιπόν σας λέω ότι ο ένας, επιτρέψτε μου λίγο, σας ακούω τόση ώρα με προσοχή και δεν παρέμβανα. Ο ένας με αφορμή το σχόλιο κάποιου οπαδού του Ηρακλή λέει εφόσον μας είπε Παοκάκη, εγώ εύχομαι τη μεγάλη ομάδα του Ηρακλή και έλεγε μετά χαβαλέ να τη βλέπω στην τρίτη εθνική. Και ο άλλος είπε κάτι αντεθνικό. Είπε κάτι το οποίο είναι χυδαίο. Και είναι από τις μαύρες σελίδες της ιστορίας μας. Όταν ήρθαν οι πρόσφυγες και τους λέγανε τουρκόσπορους. Δεν μπορεί ένας μεγάλος άνθρωπος, ο οποίος έχει πιει τη ζωή σχεδόν ολόκληρη και έχει βιώσει τέτοιες καταστάσεις, να μιλάει κατά αυτόν τον τρόπο. Είναι κατάπτυστος. Αυτό το είπε καλύτερα ο κόκκινος. Κι ας είναι συνοπαδός μου. Τι να πω, ότι του αξίζει το μπράβο. Αυτό είναι τελείως. Ότι σας έδωσα το δικαίωμα να βγείτε σωστοί. Εντάξει, δεν υπάρχει. Ωραία. Σας κάλυψα με την απάντηση που σας έδωσα. 100%. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Με έχετε καλύψει. Να είστε καλά. Έναν τελευταίο, παρακαλώ. Κόκκινε, με ακούτε? Βεβαίως κύριε. Εδώ, λοιπόν, κοίταξε, εγώ ζητάω συγγνώμη. Αλλά τον άλλο δεν τον κλείσατε τον κύριο που είπε αυτά τα πράγματα. Εγώ δεν είμαι Πακιστανός πρόσφυγας στην Μακεδονία. Ο ΠΑΟΚ ήταν πρόσφυγες. Γι' αυτό περνάμε αυτή την κρίση που περνάμε και θα ψωφίσετε. Ρε καλέ μου άνθρωπε, Έλληνες πρόσφυγες δεν έχει. Σέκοψε ο Ιχολίτης τώρα. Βρε ο άνθρωπος είναι κάθαρμα. Είναι παλιά, κακή ψυχή, μαύρη ψυχή έχει. Σε δύο χρόνια παραδίδει πνεύμα και εκεί η κακία του. Δώσε ένα τελευταίο, ένα λεπτό. Πάρτονα. Ένα λεπτό σου είπα! Άιτε κοίτα μόλι σκιόμι! Δώσε ένα! Μα έλα. Ναι. Εσύ ακούγεσαι, ναι. Σα άκουσα λίγο πριν, σα ακούω χρόνια βέβαια, αλλά σήμερα σα άκουσα λίγο πριν από 10 λεπτά, 15. Λοιπόν, εγώ είμαι Ηρακλειδέας, είμαι 50 χρονών. Το πατρικό μου το σπίτι είναι στην Τριανδρία. Απέναντι, ξεπλούσαμε το πρωί, βλέπαμε το Καφετζόγλιο. Ναι. Λοιπόν, οι παππούδες μου ήρθαν το. Κωστίδη, σταμάταρε να μιλήσουμε. Ναι, συγγνώμη. Οι παππούδες μου ήρθαν το 1922 τη Σμύρνη. Μιλούσαν ελληνικά, ήταν Έλληνες. Ντρέπομαι που είμαι Ηρακλειδέας. Πραγματικά σου μιλάω και δεν ντρέπομαι για το σωματείο μας, γιατί Ηρακλής σημαίνει να είναι ιδέα καταρχήν. Δεν είμαστε Ηρακλής για τους τίτλους. Όπως είναι ο ΠΑΟΚ που παίρνει κάθε χρόνο πρωτάθλημα. Εν πάση περιπτώσει. Αυτό είναι χιούμορ. Ναι, αυτό είναι ωραίο, ωραίο. Αυτό είναι κάθε χρόνο πρωτάθλημα. Δεν παίρνει κανένα δύο χρόνια, δεν πήρε και τώρα διαστερεστούν. Εντάξει. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει όμως, είναι ντροπή για τον άνθρωπο, όπως είπες Κωστή και εσύ Γρηγόρη. Είναι ντροπή γιατί είναι μεγάλος άνθρωπος. Άντε να το πει κανένα πιτσιρικά, πήρε δεύτερη φορά ζήτηση συγγνώμη και είπε. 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 Πήρε δεύτερη φορά ζήτηση συγγνώμη και είπε.
πήρε δεύτερη φορά ζήτησε συγγνώμη και είπε. Πήρε δεύτερη φορά ζήτησε συγγνώμη και είπε. Πήρε δεύτερη φορά ζήτησε συγγνώμη και είπε. Πήρε δεύτερη φορά ζήτησε συγγνώμη και είπε. Πήρε δεύτερη φορά ζήτησε συγγνώμη και είπε. Πήρε δεύτερη φορά ζήτησε συγγνώμη και είπε. Πήρε δεύτερη.